Φίλε, αναλαμβάνει τις υποχρεώσεις του. Ποιες είναι υποχρεώσεις? Μα εξέθεσε το κορίτσι, το έχει τόσα χρόνια σχέση. Οι οικογένειες μάθανε μία την άλλη. Σου λέει, τι θα κάνετε, έτσι θα μείνετε. Και λέει, θα το αποκαταστήσω το παιδί. Το κορίτσι. Το σύντροφό του. Δεν πίστευα ότι μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα το 2010. Καλά παιδιά, ρε. Καλά παιδιά. Τίμη. Σοκαρίστηκα τώρα που έφερε τις μπομπονιέρες. Έβαλα τον εαυτό μου στη θέση του 26 χρονών. 26 είναι. 25 αυτός είχε παντρευτεί, ρε. Και εγώ 26 αρμονιασμένος, ήμουν 27 παντρευτεί. Ποιος είχε παντρευτεί, αυτός 25. 25 δεν 14 παιδιά είχε. 14, πώς βάζει. Ο Ραφαέλο Καταζής είναι 26. Βάλε το σποτάκι της Βίστα λίγο. Βάλε το σποτάκι της Βίστα λίγο. Να αποθεώσουμε Βίστα. Δεν είναι χωρικός μας η Βίστα. Δεν είναι χωρικός μας η Βίστα. Και πιστεύω ότι πρέπει να μου δώσει και πνευματικά δικαιώματα γι' αυτό. Αλλά τα τελευταία σποτάκια είναι εκπληκτικά. Όχι, αυτό ειδικά, ειδικά αυτό. Είναι κόλκας, ρε φίλε, εντάξει. Δηλαδή, δώσε τα φράγκα. Βάλτε το λίγο. Μαζί μας ο 23χρονος Γαλλοαφρικανός Ζωέλ Βιστούμπου. 23χρονος Ζωέλ. Χθες το παιχνίδι είδαμε στην εξέδρα τη γυναίκα με τα 5 σου παιδιά. Μα 23 χρονών, πότε πρόλαβες να κάνεις 5 παιδιά? Όχι 5, 2 παιδιά μόνο. Τα άλλα 3 εγγόνια. Εσύ πες μου, ρε Τζορμπατζόγλου, ότι αυτό δεν είναι κόλκας. Βιστούμπου. Γιατί να είναι κόλκας, μωρέ? Γιατί εγώ τα ξεκίνησα όλα αυτά σε αυτή τη χώρα, ρε φίλε. Την αμφισβήτηση της πραγματικής ηλικίας. Ναι, εγώ το ξεκίνησα. Ναι. Πώς το κάνουμε τώρα, δηλαδή. Σόπα, μωρέ. Στο ξεκίνησες. Έχουν υποθέσει ιστορίες και ιστορίες. Ποιος πρόδωσε στα μίντια αυτό, αγόρι μου? Ποιος το έγραψε στα ίσα? Καλά, εντάξει. Καλά. Εσύ το ξεκίνησες. Πάντως όλοι σκέφτηκαν εγώ, τον κόλκα όταν άρχισε να παίζει το σποτάκι. Ακροατές ραδιοφώνου, Άκη. Ναι, ναι, ακροατές ραδιοφώνου Θεσσαλονίκη. Όταν ακούσουν αυτόν, ποιο θα σκεφτούν πρώτο? Το Φουτσίνι. Ποιον θα σκεφτούν πρώτο? Το Φουτσίνι, τι να σου πω. Το Φουτσίνι, ρε. Το Φουτσίνι. Εμένα θα σκεφτούν. Πάντως αυτός που πρωταγωνιστεί στο σποτάκι το συγκεκριμένο είναι ο sportscaster, ο οποίος αν τον παρατηρήσει έχει μια έτσι ψιλογαλλοκυπριακή προφορά. Αφού κάτι λέει με ένα στο τέλος με προφορά, ρε, κάτσε να δει. Ναι, αυτό σου λέω, είναι μούρι. Βάλ' το άλλη μία, βάλ' το άλλη μία. Δεν χορ... Όχι, όχι, όχι. Βάλε... Δεν χορταίνω να τον ακούω αυτό, να είναι πολύ ωραίος. 23 χρόνια. Για βάλ' το μία. Εκεί, για δες που μου αρέσει. Μαζί μας ο 23χρονος Γαλλοαφρικανός Ζωέλ Βιστούμπου. 23χρονε Ζωέλ. Χθες το παιχνίδι είδαμε στην εξέδρα τη γυναίκα με τα 5 σου παιδιά. Μα 23 χρονών. Πότε χρονών αυτό. 5 παιδιά. Το είναι αθηναϊκό. 23 χρονών. Τα άλλα 3 εγγόνια. Εγγόνια. Αλλά είναι σου λέω σαν φωνή από κινούμενα σχέδια. Ο τύπος. Καλή περίπτωση για σποτάκι. Χρονών. Καλή περίπτωση. 22 χρονών, ναι, πότε πρόλαβε. Όπως καταλαβαίνετε, για άλλες 7-8 μέρες έτσι θα κυλήσουν οι αθλητικές εκπομπές στα ραδιόφωνα. Με ό,τι άλλο εκτός από ποδόσφαιρο. Με ό,τι άλλο συμβαίνει πέρα από τα ποδοσφαιρικά πράγματα της χώρας. Κατάλαβαν ότι θα τους κράξουν εδώ μεταξύ άμα το ξεκινούσαν κανονικά το πρωτάθλημα, σαν να μην τρέχει τίποτα. Και λένε, βρήκαμε την επιτροπή, αλλά δεν ξεκινάει το πρωτάθλημα. Αφού τη βρήκατε, ρε φίλε, ξεκινήσει, άμα είναι έτσι. Στο μεταξύ, η βόμβα στο Κουτσοκούμνη τι είναι, είτε καγκαζάκι ή τίποτα. Έδειξε για κάτι εικόνε. Ισχυρή έκρηξη. Αλλά αυτό δεν ξέρει από πού του πρώτο ήρθε. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Ξέρω και κάτι άλλο που έφαγαν κάτι μπουνιές και δεν ξέραν ποιος πρώτο ήταν. Ναι. Έχει και στην Κύπρο θέματα, έχει και στην Ελλάδα πλέον ζητήματα. Ερευνά πολλές υποθέσεις δηλαδή. Οπότε είναι ανοιχτό το ποιος το έκανε αυτό. Για όσους δεν άκουσαν, υπάρχει μια έκρηξη βόμβας στη Λεμεσό, στα γραφεία εταιρείας συμφερόντων Κουτσοκούμνη. Που λέγεται Μινέρβα. Έχει ναι. Πινακίδα και εκεί. Ναι. Με σήμα το σλιπάκι το κεντρικό. Σλιπάκια Μινέρβα έχει. Φυτίνι, πώς το λένε αυτά τα. Ναι, τέτοια... ναι, δεν έχει. Πώς ένα βούτυρο Μινέρβα. Αυτή είναι ασφαλιστική εταιρεία. Ήταν ασφαλισμένη. Και είναι η εταιρεία, είναι ασφαλιστική. Ναι, αυτό σου λέω, ήταν ασφαλισμένη. Είχε κάνει ασφάλεια. Ποια εταιρεία. Σωστό γι' αυτό. Υπάρχει η πληροφορία εδώ και λίγη ώρα ότι μάλλον θα επιλεγεί ο Τριτσόνης. Αν και μέχρι χθες ξέραμε ότι είναι δύσκολο διαιτής που δεν έχει περάσει ένας χρόνος από τότε που σταμάτησε να πάρει τη συγκεκριμένη θέση. Διαιτής ο οποίος ειδικά έχει μπει στο χώρο των παρατηρητών.
Αφού χθες έλεγες ότι δεν είναι. Αυτό σου λέω, ναι, αυτό ξέραμε. Εξαιρές. Ότι είναι δύσκολο. Όλοι το ξέραν και όλοι το γράφανε. Υπάρχει κανονισμός. Θα τον ξεπεράσουν. Για τον Τριτσόνη βγαίνει ότι έχει αποφασίσει ο Κοτσοκομής, ο οποίος παραδέχεται ότι το έχει κλείσει το θέμα της Επιτροπής. Ότι θα ανακοινωθεί. Στα social media. Θα ανακοινωθεί η καρδιάκια της σημερινής ημέρας, αλλά δεν προλαβαίνουν να ξεκινήσουν το πρωτάθλημα. Τα πρωταθλήματα. Γιατί προφανώς δεν θα έχουμε σέντρα ούτε στη δεύτερη εθνική, ούτε στην τρίτη, ούτε. Έχουμε τέλη Νοεμβρίου σχεδόν. Ναι. 17 Νοέμβρη. Ιστορική μέρα για τη χώρα. Και η Football League έχει παίξει 2 αγωνιστικές. Δεν έχουν Ευρώπη οι ομάδες, θα παίζουν. Δεν έχουν Ευρώπη. Τετάρτη Κυριακή. Καλά μου το πες. Έχρε Μίτσο, αυτές οι παρεμβάσεις σου. Ώρες μεσοκάλου. Δεν έχουν Ευρώπη. Θα παίζουν Τετάρτη Κυριακή. Θα προλάβουνε. Πόσες ομάδες είναι. Δεν είναι πολλές. Πώς πέφτουνε. Πόσες θα μείνουν αγγλές. Ναι. Να παίξουν όλα τα μάτσα. Και μάλιστα θα παίζει ο Τσιμπούρ, δηλαδή Τετάρτη Κυριακή. 100%. Μαζί με τον Μπουγκέρα. Θα κάνουν μια. Ο Χαμπουγκέρα καθάρισε. Τελείωσε αυτό. Δεν έχασε γραμμάριο. Μάλλον θα έχει συμφωνία να τον ταΐζουν στο 127, να πούμε πώς λέγεται. 157. 157. Έβγαλα 30. Έχει και κάτι γύρους εκεί στη Χαριλάου, ρε φίλε. Έχει το Φινακότα, ρε φίλε. Φινακότα, θεός. Μα είναι τεράστιοι, ρε φίλε. Φινακότα, όποτε πάω Φινακότα, φίλε. Και μόνο τους βλέπω δύο να γυρίζουν, λέει, μην νομίζεις, λέει, ότι αυτοί οι δύο είναι μόνο την ημέρα. Άλλες δύο φορές αλλάζουμε γύρους. Πάμε στην ανάλυση την καθιερωμένη του Σταύρου Κόλκα για την ομάδα μπάσκετ και την ομάδα βόλεϊ του ΠΑΟΚ, η οποία έχασε χθες. Έχασαν και οι δύο ομάδες. Εντάξει, το μπάσκετ, κοίτα να δεις τώρα τι γίνεται. Το ξέραμε, ρε, και τις δύο ήττες μέσα στο πρόγραμμα. Τους είπαν πριν το παιχνίδι ότι το παιχνίδι κρατάει 35 λεπτά. Ωραία. Και τα παιδιά μετά δεν είχαν δυνάμεις να διαχειριστούν, να πετύχουν το στεφάνι, όχι το καλάθι. Δεν αντέχω άλλο, να ξέρεις. Είμαι μέσα στα νεύρα. Πρέπει να αλλάξουμε κανένα δύο παίκτες. Γιατί έχει στοιχεία, ρε φίλε. Είναι αθλητική ομάδα, παίζει πάρα πολύ καλή άμυνα. Εγώ συμφωνώ πάντως ότι σε σχέση με αυτό την εικόνα που είχε ο ΠΑΟΚ στα φιλικά και στο πρώτο παιχνίδι, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ, φαίνεται. Τώρα το να παίζεις μέσα στην Νεπτούνας και 35 λεπτά να τρέχεις το παιχνίδι υπό τον έλεγχό σου και να το χάνεις επειδή ας πούμε, έπαθες ένα blackout επιθετικό. Κάθε παιχνίδι έχει ένα blackout μεγάλο. Πάνω του 5 λεπτού. Ναι, εντάξει, αυτό όμως άμα δεις γενικά στο σύγχρονο μπάσκετ, όλες οι ομάδες το έχουν. Δεν μπορείς να διατηρήσεις εύκολα διαφορά, αν την κρατήσεις σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Έχεις θέματα. Έχεις καμπανεβάσματα. Αλλά ο ΠΑΟΚ είναι βελτιωμένος. Αυτό που λες, ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, βέβαια. Ναι, όντως. Έναν δυο παίχτες άνετα, αν είχες τα φράγκα, τους αλλάζεις και βελτιώνεσαι. Ο Τέιλορ, αν σπάσει το φράγμα των 3 πόντων, μετά δεν βλέπει το στεφάνι. Δεν έχω την πολυτέλεια, φίλε, να έχω Αμερικάνο που δεν μου δίνει πόντους. Όλοι χάσαν στο τέλος. Στα τελευταία 5 λεπτά όλοι χάσαν. Ήταν δηλαδή γενικό το κακό. Ακόμα και ο προπονητής ήταν ντεφορμέ στο τελευταίο πεντάλεπτο. Δηλαδή. Δεν ήξερε από πού να αρχίσει και από πού να τελειώσει. Ό,τι και να δοκίμαζε δεν του βγαίνει. Δηλαδή αμυντικά δεν μπορούσαμε να μην δεχτούμε καλάθι και επιθετικά δεν τη βρίσκαμε. Απλό είναι. Δηλαδή 16-2 σε κάνανε σε 5 λεπτά, ρε. Τι ψάχνει να βρει τώρα. Ωραία, να τονίσουμε την προσπάθεια των 35 λεπτών. Ναι, αυτό λέω. Σε πρώτη φάση αυτό. Για μια ομάδα αίτητη, εντάξει. Βέβαια. Στην έδρα της μέσα. Μια πολύ καλή ομάδα, γιατί να μην το τονίσουμε. Και από εκεί πέρα. Να πεις και γιατί έχασες. Αλλά πριν το μάτς δεν ήταν το πιο πιθανό αποτέλεσμα. Νοείται. Η καλή εμφάνιση όμως δεν ήταν δεδομένη. Ναι, ρε φίλε, αλλά μια ομάδα που παίζει καλή άμυνα. Γιατί ο Πάκο αποδεδειγμένα παίζει καλή άμυνα. Ναι. Έχει ελπίδες σε κάθε παιχνίδι. Που δεν έπαιζε. Δεν έπαιζε στα φιλικά. Στα επίσημα μια χαρά άμυνα παίζει. Και στη Λευκάδα ήταν σουρωτήρι. Εντάξει. Στα φιλικά λοιπόν, συνεχίζουμε. Είχε προβλήματα και στα πρώτα παιχνίδια. Που δεν έπαιζε κανείς άμυνα. Αλλά βλέπεις βελτίωση κάθε μάτς και περισσότερη. Και μεγαλύτερη. Δεν μπορούν παραπάνω όμως και πολύ παραπάνω. Λείπει ποιότητα. Ρε φίλε, 4 τελευταία τρίποντα είναι από το ίδιο σημείο και όπως να είναι, να φύγει μπάλα. Δηλαδή, ρε Σάιμπερ, σε έχω πάρει για το σουτ. Πού είσαι. Έλειπε ο Πέινερς. Ο Πέινερς κάνει δουλίτσα. Έχει ατομική ενέργεια να μπει. Ναι, και ναι, κόβει καλά. Εντάξει, ναι, δίνει επιλογές. Επιλογές πάσας, πάντα. Δεν είναι τόσο τραγική κατάσταση. Με δύο παίκτες. Καλά, από τον Άρη παίζει σίγουρα καλύτερα. Δεν το συζητάμε αυτό. Τον είδα πάλι τον Άρη εκεί. Ο Άρης έχει καλύτερους παίκτες. Έχει καλύτερους παίκτες, αλλά παίζει καλύτερα. Έχει καλύτερη ομάδα. Ναι. Πλέον.
Ναι, με δύο προσθήκες σοβαρές. Δηλαδή ένα Αμερικάνο που να παίζει στον Άσο και να έχω κανονικό Άσο. Άσο. Άσο ρε φίλε. Πώς, Μιλένοβιτ, Τσόχλας, Κόνιαρης και παίζει και ο Μπράιαντ. Ναι. Τριάρι πάρε. Άσο και τρία θέλω. Τρία κυρίως. Άσο και τρία. Τριάρι, ένα καλό τριάρι. Να μην σου πω δύο. Χθες το τελευταίο πεντάλεπτο κολλάω γιατί δεν έχω οργάνωση. Έναν ακόμα Λίνο Χρυσικόπουλο θέλω. Καλύτερο. Ο Λίνος δεν έχει το σούτο μακρινό, ρε. Και ο Λίνος είναι στο 4 φέτος. Εντάξει. Θέλουμε ένα τριάρι. Και ένα Νάσο. Άρα επειδή και τους δύο μπορεί να τους πάρεις, πάρει ένα τριάρι καλό. Τώρα θα μου πεις. Τι προϋπολογισμό έχει ο ΠΑΟΚ φέτος. Πόσο, τι μπάτζετ. Είχαμε πει ότι είναι. Μπορούμε να το περάσουμε λίγο. Ποιος μας το έχει πει. Το, να κάνουμε μια υπέρβαση. Που του χρόνου θα έχει λιγότερα. 300.000. Τι, δηλαδή, ρε παιδί μου, κοίταξε. Είμαστε εμείς τώρα αυτοί οι οποίοι θέλουμε να βρούμε μια λύση. Τι πρέπει να πάμε να πούμε στον Ιβάν Σαββίδη. Ότι θέλουμε 60.000. Τι θέλουμε. Θέλουμε 40, θέλουμε 50. Δεν ξέρω και τι έχει υποσχεθεί έτσι κι αλλιώς να δώσει. Και είναι μέσα στον προϋπολογισμό. Με 50.000 παίρνει σούπερ παίκτη. Καταρχήν συζητάμε τώρα για σχεδόν μισή σεζόν, έτσι. Μισή σεζόν και κάτι. Οπότε λιγότερα τα λεφτά θα είναι. Άμα δώσεις 50.000, κάνεις τη διαφορά, κάνεις την υπέρβαση. Αλλά σου λέει άλλος και τι εννοείς την υπέρβαση. Πού να πάω. Τι να πάρω, ποια υπέρβαση. Α, πάρω δύο νίκες παραπάνω. Όχι, ρε εσύ. Τα παιχνίδια που τα παίζεις θα τα κερδίζεις. Γι' αυτό θέλεις. Ναι. Ο ΠΑΟΚ τώρα παίζει στα Τρίκαλα. Στα δυο στενά. Ναι. Σάββατο. Επόμενο μάτι του προθέματος στα Τρίκαλα. Και πάμε και στο Βόλι Σταύρο Κόλκα για να μας επιβεβαιώσεις αν πράγματι οι Πολωνοί χθες χρησιμοποίησαν και έναν-δυο αναπληρωματικούς. Δεν έπαιξαν δηλαδή με τη βασική εξάδα. Η βασική ήταν, ε? Δεν είναι βασική. Τι ήταν? Ο Διαγόρης δεν ήταν βασικός. Τι λες, ο Κούρακ αυτός? Ναι, ναι, ναι. Δεν ήταν βασικός. Όχι. Αυτός δεν ήταν βασικός. Ναι, ναι, ναι. Ο λίμπερό τους είναι ο καλύτερος λίμπερο που έχω δει στη ζωή μου. Με τις άμυνες που έβγαζε. Και υποδοχή και άμυνες και τα πάντα. Αυτός με την μπλε φανέλα, ε. Ναι. Αυτός είναι ο καλύτερος λίμπερο που έχω δει στη ζωή μου. 107,4. Και να το λέτε. Ο λίμπερος 107,4. Εντάξει, ρε, μεγάλη διαφορά δυναμικότητας με τον ΠΑΟΚ αυτόν. Ο ΠΑΟΚ με Ντάντε και Γκόμες θα ήταν αλλιώς. Το έπαιζε. Το έπαιζε. Αλλά και πάλι. Θα το κερδίσει. Θα το έπαιζε το παιχνίδι το χθεσινό. Με Ντάντε και Γκόμες. Με πάλι, καλύτερη υποδοχή δηλαδή και καλύτερο διαγώνιο. Και πάλι όμως είναι πλέον πεσμένο το ελληνικό επίπεδο. Δεν είναι για αυτές τις ομάδες. Δεν είναι για Champions League, δεν είναι για. Σε δύο σέτους ήταν ανταγωνιστικός. Γιατί δεν μπορούσε ο ΠΑΟΚ να πάρει το παιχνίδι χθες. Άμα έχει Ντάντε Γκόμες. Δύσκολα. Γιατί? Δεν. Θα έπαιζαν και αυτοί με τους βασικούς, ήταν και πιο σοβαροί. Έτσι. Εντάξει, άστο. Κοίτα, το πρώτο επίπεδο της ΣΚΡΑ είναι το απόλυτο επίπεδο. Δηλαδή δεν. Αυτό σου λέω. Και έβλεπες και στα time out όταν τους τράβωνε λίγο το παιχνίδι, κάναμε κανένα σερί, ήταν ήρεμοι. Κάποιες φορές ο Ηρακλής και ο Παναθηναϊκός τους ανταγωνίστηκαν αυτούς. Πήγανε να κάνουν το κόλπο γκρόσο να πάρουν τελικό Champions League. Δεν τα κατάφεραν. Τότε όμως είχαν σχεδόν ίδια budget με αυτούς. Τώρα δεν μπορείς, ρε φίλε. Δεν μπορεί όταν αυτοί πάνε και παίρνουν παίχτες με 150 και 200 χιλιάρια το χρόνο να ανταγωνιστείς εσύ. Δεν γίνεται. Οπότε εντάξει, λες ότι μια εμπειρία. Η ομάδα φτιάχνεται. Η ομάδα, εμείς θέλουμε τώρα το ελληνικό πρωτάθλημα που η τελική στο μπάσκετ θα είναι τον Απρίλιο. Οπότε είναι η τελική στο κύπελο. Η τελική στο πρωτάθλημα μετά εκεί, μετά το Πάσχα Μάιο, τότε να είμαστε φορμαρισμένοι για να διεκδικήσουμε και πάλι τα εγχώρια. Δεν έχουμε κάνει ακόμα ομάδα για την Ευρώπη. Θα παίξει στο Σεφ Καπ, στη διαθέτει οργάνωση. Ναι, ρε. Δεν είναι και. Δεν είναι και άσχημο. Εντάξει, είναι μια ροή αγώνων. Για τον Καλμαζίδη που ξέρει και που πάει να κάνει ομάδα που να έχει ένα πνεύμα και να ξέρει ακόμα και τις αδυναμίες της, δεν είναι άσχημα. Κοιτάξτε, και εκεί θα είμαστε ανταγωνιστικοί με τους δύο. Για τον Γκόμες, εγώ έχω ακόμα ερωτηματικά αν θα είναι ή αν θα αντικατασταθεί. Εγώ πιστεύω θα αντικατασταθεί σε κάποια φάση. Κάθε μέρα αλλάζει άποψη όμως με αυτό. Αν θες λίγο να σταθεροποιηθείς. Τι λες, μωρέ. Εχθές έλεγε ότι είναι δίλημα. Την Τρίτη παίζεται. Τετάρτη σίγουρα ο ΠΑΟΚ έχει βρει παίκτη. Έχει βρει παίκτη, άσχετο αυτό. Την Πέμπτη παίζεται. Θα σου πω στο διάλειμμα, έχει βρει παίκτη. Και ξέρω και τη διαδικασία. Μας το έχεις πει εδώ και 15 μέρες. Και δεν είναι του Ηρακλή. Και αυτό μας το πει χθες. Ξεχνάει κιόλας, νομίζει.
Λοιπόν, τρόπος επικοινωνίας. Εσύ δεν καταλαβαίνεις τι λέω. Εκπομπή γράφεται FM, αφήνεται κενό το μήνυμα στο 545-26, πρώτη ώρα εδώ στο ραδιοφωνικό ΠΑΟ 24, με αναδομό. Εκεί θα τηλεφωνήσετε 2311-241-508 για να μάθετε προνομιακές τιμές για κάθε είδους ανακαίνιση, για να εκμεταλλευτείτε τα προγράμματα χρηματοδότησης που προσφέρει αναδομό με 6 άτοκες δόσεις. Για την ανακαίνησή σας, αναδομό.pavlaanakaινηση.gr για πιο πολλές ιδέες. Και για είδη υγιεινής, μπαταρίες, αξουάρ, μπάνιο, υδραυλικά είδη, πηγαίνετε σε επιλεγμένα καταστήματα και ζητάτε τη φίρμα Regina. Regina, λοιπόν, η εγγύηση ποιότητας σε ό,τι αγοράσετε και έχει να κάνει με είδη μπάνιου. Μπύρα της, το κορυφαίο Rock and Beer Bar στην Ανατολική Θεσσαλονίκη, Διογένους 17. 130 ετικέτες μπίρας, 11 κάνουλες να διαλέξετε τη χήμα μπίρα σας. Κάθε πουσουκού όλοι οι αγώνες παίζονται σε Nova και OTE Sports. 7 συνολικά οθόνες εντός και εκτός. Ανοιχτά καθημερινές από τις 5 το απόγευμα και το Σαββατοκύριακο από τις 12 το μεσημέρι. Να πούμε βεβαίως ότι μεταξύ άλλων σήμερα αγωνίζεται και ο φίλος μας ο μποξέρ, ο Ρανιτζινιάν, που τον φιλοξενήσαμε εδώ την Παρασκευή. Θα έχουμε ζωντανή σύνδεση, λογικά. Είναι στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα στην Αγία Πετρούπολη και σήμερα ήρθε η ώρα του πρώτου μεγάλου αγώνα. Σε λίγο οι λεπτομέρειες. Έτσι κι αυτός ΠΑΟΚ είναι. ΠΑΟΚΣΑΚΙ. Εκπροσωπεί την Ελλάδα βεβαίως στους Παγκόσμιους. Είναι ο μόνος που εκπροσωπεί τη χώρα σε αυτό το πρωτάθλημα. Και αυτό θυμίζουμε την Παρασκευή, όπως μας τα περιέγραψε. Όχι επειδή εκείνος μπορούσε, όχι επειδή μπορούσε να τον καλύψει η Ομοσπονδία, αλλά επειδή για άλλη μια φορά συνέβαλε ο Ιβάν Σαββίδης και εκεί. Λοιπόν, όλα αυτά τα βλέπουμε σε πολύ λίγο με το που ξεκινάμε ουσιαστικά το ΠΑΟΚ 24. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε από το ποδόσφαιρο, θυμίζουμε την παραδοχή από την πλευρά του κυρίου Κοτσοκούμνη ότι ναι, μεν έχει αποφασίσει οριστικά για τη νέα σύνθεση της ΚΕΔ, δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα επίσημα, αλλά δεν προλαβαίνουν με όλες τις διαδικασίες και έτσι δεν πρόκειται να ξεκινήσει αυτό το Σαββατοκύριακο η αγωνιστική δράση του χώρου του ποδοσφαίρου. Από την άλλη εβδομάδα, προφανώς, αυτό σημαίνει ότι για το ποδόσφαιρο του ΠΑΟΚ θα δούμε το βράδυ της ερχόμενης Πέμπτης, της άλλης Πέμπτης, τον αγώνα Φιωρεντίνα ΠΑΟΚ, στις 24 Νοεμβρίου και στις 28 μετά, ημέρα Δευτέρα, το παιχνίδι ΠΑΟΚ Ατρόμητος. Αυτό είναι το πρόγραμμα του ΠΑΟΚ, που νομίζω ότι την άλλη μετά εβδομάδα, μεσοβδόμαδα, πρέπει να έχει κύπελο. Να παίξει στα Τρίκαλα. Έτσι νομίζω. Ότι εκεί τον πάει το πρόγραμμα. Όλα αυτά εφόσον δεν έχουμε καμιά άλλη βόμβα, καμιά άλλη έκρηξη ή οτιδήποτε άλλο, γιατί βλέπουμε ότι κάθε μέρα κάτι διαφορετικό συμβαίνει. Αυτά για το ποδόσφαιρο. Προς το παρόν και το πρόγραμμα του ΠΑΟΚ, όλα τα άλλα τα βλέπουμε και στην πορεία της εκπομπής. Άλλες έτσι ειδήσεις, πληροφορίες γύρω από την ποδοσφαιρική ομάδα. Θα τα συζητήσουμε στην πορεία της εκπομπής. Από τώρα και μέχρι τις 2 θα κληρώσουμε μία από αυτές τις πολύ ωραίες τοστιέρες που έχει ο ΠΑΟΚ. FM και ενώ ΠΑΟΚ τοστιέρα αποστολή στο 54526 μέχρι και τις 2. Έτσι από τώρα αυτός ο διαγωνισμός με το ωραίο αυτό δώρο που έχουν βγάλει από τα προϊόντα του ΠΑΟΚ, αυτή το στιέρα που τυπώνει στο τόστ το δικέφαλο. FM γράφεται και όταν αφήνεται ΠΑΟΚ το στιέρα και αποστολή στο 545-26. Πάντως αυτό που έχω πολύ περιέργεια να δω είναι τι άλλο θα μας παρουσιάσουν εκτός από την καινούργια επιτροπή για να πούνε ότι ξεκινάμε. Δηλαδή έχουν κάτι άλλο, κάναν άσωστο μανίκι, κάτι που αλλάζουν γενικά στον τρόπο διεξαγωγής αυτού του πρωταθλήματος. Δηλαδή ας πούμε έχει ότι... έχει άλλη δίκηση ΕΠΟ και έχει άλλη δίκηση ΚΕΔ. Αυτά είναι τα καινούργια που προσπαθούν να επιβάλλουν εδώ και λίγες εβδομάδες. Ναι, αλλά ας πούμε υπάρχει κάτι νεότερο σε σχέση με τις πειθαρχικές επιτροπές, με τις επιτροπές επιβολής ποινών ή οτιδήποτε. Παρέμειναν οι ίδιες με τους δικαστές, τους κανονικούς. Άρα το πρόβλημά μας ήταν μόνο η Επιτροπή Ορισμού Διαιτητών. Το πρόβλημά μας ήταν οι εκλογές,
που δεν αυτό, γι' αυτό σου λέω, αν υπάρχει από αναβλήθηκαν. Εκεί. Με τις εκλογές δεν έχει αλλάξει κάτι, μόνο μια διάθεση που έχει εκφραστεί οι εκλογές να πάνε για Ιούνιο. Προφορικά κυρίως, αυτό έχει πει ο Κουτσοκούμνης. Κάτι καινούργιο δεν υπάρχει από αυτού. Μετά έγιναν οι προσπάθειες για την ελληνική διαιτησία με όλα τα γύρω-γύρω, τα κωμικοτραγικά. Και πλέον είμαστε σε αυτό το σημείο όπου βρίσκει μια νέα επιτροπή διαιτησίας. Και εντάξει, επειδή δεν προλαβαίνει να παιχτεί ποδόσφαιρο αυτό το Σαββατοκύριακο, θα πάμε από το επόμενο. Ο Θεός βοηθός, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό δεν ακριβώς. Ο Θεός βοηθός. Την καλημέρα στους πρώτους φίλους που διεκδικούν την Τοστιέρα και έχουν στείλει τα πρώτα μηνύματα. FM γράφεται και να αφήνετε ΠΑΟΚ Τοστιέρα, ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 545-26. Ξέρεις κάτι, εγώ αυτό που απλά θεωρώ ότι δυσκολεύει ακόμη περισσότερο τα πράγματα, γιατί αδυνατό να πιστέψω ότι ο Κωστάκης Κουτσοκούμνης ξέρει ακριβώς τι πρέπει να γίνει. Εντάξει, έχει έρθει κάπως σαν πυροσβέστη σε αυτή την ιστορία. Αυτό που βλέπω ότι δυσκολεύει τα πράγματα είναι ότι δεν υπάρχει και μια συγκεκριμένη απέτηση από τους 16 της Super League. Ακόμα και εκεί άρχισε λίγο να διχάζεται το πράγμα. Δηλαδή, ο ένας είναι μόνος του. Ναι. Άλλο, είναι αυτός ο δυνάστης. Οι άλλοι τρεις-τέσσερις προσπαθούν να συντονιστούν και οι μικροί είναι μπερδεμένοι. Του συμφέρει. Οικονομικής αδυναμίας. Αν θα πιστέψουν τους άλλους 3-4 στον Παναθηναϊκό, την ΑΕΚ, τον ΠΑΟΚ που θέλουν κάτι άλλο, αν είναι παγίδα όλο αυτό και δεν αλλάξει τίποτα. Φοβούνται, είναι πολύ δυσταθήκη. Φοβούνται τα μειωμένα αυτό. Έσοδα, φοβούνται τις ρήτρες της Νόβα και από εκεί πειράζεται η θέση τους. Λοιπόν, πάμε σε κάτι ξεχωριστό, σε έναν άνθρωπο που βεβαίως μπορούμε να μιλήσουμε και για το ποδόσφαιρο και να μας πει και τη δική του άποψη, να δώσουμε την καλησπέρα μας στον κύριο Μανώλη Μητσιά, ο οποίος μας ακούει. Κύριε Μητσιά, καλό μεσημέρι από Θεσσαλονίκη. Καλά είστε? Γεια σας, είστε καλά εσείς? Ωραία, ωραία. Σας περιμένουμε, καλά. Έτσι, έρχεστε. Βεβαίως. Έχουμε για μια συναυλία που πιστεύω να αρέσει πολύ στον κόσμο, γιατί εκτός από μένα είναι και δύο νέοι άνθρωποι καταπληκτικοί, με μεγάλο ταλέντο. Ο Σταύρος ο Σιόλας και η Γεωργία Ενταγάκη. Ο Μεν Σιόλας είναι και συνθέτης και βέβαια τραγουδάει. Είναι καταπληκτικός συνθέτης, έχει γράψει πολύ ωραία τραγούδια. Είχε ένα μεταδιώδη με την Πουίντη Βελεσιώτη και άλλα τραγούδια. Και τώρα ετοιμάζουμε και μαζί έναν δίσκο με ωραία πάρα πολύ τραγούδια. Η Γεωργία Ενταγάκη είναι επίσης μια καταπληκτική τραγουδίστρια, παίζει εκπληκτική λύρα, κριτική. Γράφει τραγούδια, συμμετέχει σε διάφορα διεθνή φεστιβάλ. Είμαι χαρούμενος που με τα παιδιά αυτά συνεργάστηκα πέρυσι στο Γιάννη Μουσικό Θέατρο στην Αθήνα. Κάναμε με πολύ επιτυχία, κάναμε συναυλίες σε όλη την Ελλάδα επίσης με επιτυχία. Και τώρα μας δίνεται ευκαιρία στο Θεσσαλονίκη να ακούσουν οι φίλοι μου και οι συγχωριανοί μου και οι συμπατριώτες μου Θεσσαλονίκης αυτά που κάνουμε. Το συγχωριανή το είπατε γιατί η δική σας καταγωγή είναι από ένα χωριό της Χαλκιδικής, έτσι? Από τη Χαλκιδική, από τα Δουμπιά. Από τα Δουμπιά, ναι. Και βέβαια, παρότι και για επαγγελματικούς λόγους εδώ και χρόνια ζείτε στην Αθήνα, πάντα στις δηλώσεις σας ως Θεσσαλονικιός μιλάτε, έτσι? Είμαι μετανάστης στην πατρίδα που αυτό είναι. Τίποτα δεν είναι. Θα το αλλάξετε κάποτε, πιστεύετε? Κάποια στιγμή θα τελειώσει όπου να είναι την καριέρα μου και ελπίζω να ανέβω προς τα πάνω. Α, το έχετε στο πρόγραμμα, έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Βέβαια. Ωραία. Άρα θα είστε και πιο συχνά στην Τούμπα. Ναι. Πώς λέει ένα μυθιστόρα, ένα παραβιβλίο, ο εγκληματίας γυρνάει πάνω στο λόγο του εγκλήματος. Ναι. Άρα θα είστε και πιο συχνά στην Τούμπα τότε. Ορίστε. Θα είστε και πιο συχνά στην Τούμπα τότε, στο γήπεδο. Ναι, βέβαια. Ελπίζω πως να φτιάξουν τα πράγματα, γιατί δεν μου αρέσουν όπως είναι τα πράγματα. Δεν μου αρέσουν. Τώρα, σαν φίλαθλος, τα βλέπετε όλα αυτά. Γενικά, πρώτα για το ποδόσφαιρο το ελληνικό, έχετε κουραστεί, Όσο να είναι, βέβαια, πάρα πολύ. Και δυστυχώς σήμερα με τα μέσα επικοινωνίας, δηλαδή τηλεόραση που παρακολουθεί ξανά από τα βήματα, απαξίστηκε το ποδόσφαιρο. Είναι τρομερό. Βλέποντας το τι παίζετε έξω. Βέβαια. Όταν βλέπεις 10 η ώρα την Μπαρτσελόνα και 9 η ώρα βλέπεις μια ελληνική ομάδα, κάτσε σε παρακαλώ πάρα πολύ τώρα. Ναι.
Εσείς που πάντως είστε εκεί και μιλάτε, γιατί πηγαίνετε καμιά φορά και στο γήπεδο και τον ΠΑΟΚ τον παρακολουθείτε όταν μπαίνει στην Αθήνα. Εγώ τα λέω λίγο και παρεξηγούμε. Οι Αθηναίοι τι λένε, δεν καταλαβαίνουν ότι πρέπει κάπου να σταματήσει αυτό το πράγμα, κάτι πρέπει να γίνει. Βεβαίως το καταλαβαίνω και το λένε. Ο κόσμος, οι φίλοι είναι αθηνίμονες, δεν καταλαβαίνω ότι ο κόσμος είναι παντού ο ίδιος. Τα συμφέροντα είναι άλλα. Τα συμφέροντα είναι άλλα. Αλλά θα πρέπει εμείς να κάνουμε μια καλή ομάδα με προδιαγραφές, με καλούς παίκτες, δεν χρειάζεται. Πάνω απ' όλα να είναι Έλληνες. Να πονάνε αυτό που τρώνε, το ψωμί που τρώνε, τη φανέλα. Ναι. Καταλάβατε. Ναι. Δηλαδή να έχεις 2-3 ξένους πολύ καλούς, καλούς όμως, όχι 10 και πανέρι. Mm-hmm. Εσείς έχετε καμιά επαφή με τον ΠΑΟΚ, δηλαδή ως ένας επώνυμος, ας πούμε, ΠΑΟΚ. Όχι, με παλιούς φίλους που ήταν στον ΠΑΟΚ, Νίκο Τεβέζιρτζή και άλλα τις φίλους που ήταν στο μπάσκετ, που ήταν και στο ποδόσφαιρο γενικότερα. Έχω φίλους πολλούς που ήταν παλιά μέσα. Μάλιστα. Κύριε Μητσιά, αυτά τα 4-5 χρόνια του Ιβάν Σαββίδη, τι πιστεύετε ότι λείπει πιο πολύ από τον ΠΑΟΚ για να κάνει και άλλα βήματα μπροστά? Πάντως δεν είναι μόνο τα λεφτά. Δεν είναι μόνο τα λεφτά. Είναι αυτό που λέμε, να υπάρχει μια... να υπάρχει ένας καλός προπονητής, να εμπνεύσει, να εμπνέει. Ο Ίβης είναι καλός, αλλά θέλει λίγο δούλευμα, πιστεύω. Ένας πιο μεγάλος σε ηλικία, σοβαρός, όπως ήταν ο Λόραντ, ρε παιδί μου, ο Πάκος είχε πολύ καλός προπονητής στο παρελθόν. Ναι. Τους προπονητές έφερε στην Ελλάδα. Λοιπόν, είχε πολύ καλούς παίκτες, έφερε και καλούς προπονητές. Και βέβαια καλή διοίκηση, η οποία ενέπνεε η διοίκηση. Τους ποδοσφαιριστές, τον κόσμο. Τώρα δεν είναι μόνο βάζουμε λεφτά σε ένα βαρέλι που δεν έχει πάτο. Δεν λέει τίποτα αυτό. Πήρε 15 παίκτες πήρε ο Ιβάν. Ποιοι είναι αυτοί οι 15, πού παίζανε πριν? Με τι υποδιαγραφές ήταν? Άρα τρεις και καλούς. Γιατί 15? Σωστό και αυτό. Και να μην παίζανε, για ποιο λόγο? Ναι. Έχετε δίκιο. Έχεις Ελληνόπουλα μέσα που είναι πολύ καλά. Δεν μπορούμε να δεν παίζει τίποτα ομάδα ο Χαρίσης. Είναι τραγικό. Είναι τραγικό ένα παιδί 22 χρονών. Που έπρεπε να παίζει και στην εθνική. Αλλά αφού δεν παίζει τον ΠΑΟΚ, πώς θα παίξει την εθνική? Ναι. Ναι. Κατανοητό. Κύριε Μητσιά, και τα παιδιά. Και τα παιδιά τα δικά σας έτσι. ΠΑΟΚ γίνανε. Από ό,τι κατάλαβα. Με φανέλες. Μην τρωτάτε καθόλου. Όχι μόνο ΠΑΟΚ, είναι ΠΑΟΚ 4. Και αυτοί ζουν Αθήνα εκεί, είναι δηλαδή. Σούφου ΠΑΟΚ και Αθηνών. Πανελλήνιος. ΠΑΟΚ, Αθηνών, ναι, ΠΑΟΚ. Ναι. Δεν είναι και τόσο εύκολο βέβαια να σε εκεί. Αυτό δεν είναι εύκολο, ξέρετε. Αυτό είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Το να είσαι εκτός της Θεσσαλονίκης, στην Αθήνα ειδικά είναι λίγο δύσκολο. Ναι. Λίγο δύσκολο. Κατανοητό. Λοιπόν, πριν σας αφήσουμε, θυμίζουμε το Σάββατο θα σας ακούσουμε, έτσι. Εδώ στη Θεσσαλονίκη. Το Σάββατο θα γίνει μια μεγάλη συναυλία. Να πούμε τα πάντα εκεί στο Μέγαρο μέσα. Ναι. Και δικά μας μακεδονίτικα και οτιδήποτε χρειαστεί θα τα πούμε. Γιατί μ' αρέσει έτσι στους χωριανούς μου, να το πω καλύτερα, στους συμπολίτες μου να λέω τα πάντα, να μην έχουν παράπονο. Ναι, ναι. Είναι στο δεύτερη σκηνή του Μεγάρου, αυτό το καινούργιο κτίριο το οποίο έγινε, που είναι πάρα πολύ ωραία. Και είναι πολύ συμμαζεμένη, πολύ ωραία σκηνή, με πολύ ωραίο ήχο. Οπότε να ξέρουν και οι φίλοι που θα έρθουν ότι θα είναι σαν να είναι πάνω στη σκηνή και οι ίδιοι. Είναι πολύ ωραίος χώρος. Μ' αρέσει πολύ να έχουμε έτσι να είμαστε κοντά και να λέμε σαν παλιά πόνος που πάει στη Θεσσαλονίκη που ήμασταμε ένα προς τον άλλον. Ναι, ναι. Αυτό θέλω. Να είστε πάντα καλά, κύριε Μητσιά. Καλό μεσημέρι και καλώς ήρθατε. Ο Νίκος να πηγαίνει καλά, τον ακούω και στο ίντερνετ πολλές φορές. Ωραία, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι από Θεσσαλονίκη. Καλό μεσημέρι. Να είστε καλά. Έγινε, γεια σας. Αυτά από έναν. Αθήνα το πετύχαμε. Αύριο έρχεται. Θα το πω τώρα που είναι εκτός αέρα. Μητσιές. Αυτό που σας λέω και εντός αέρα. Τον Ιούνιο. Γιατί τι να το πω στον αέρα, την ασχολείσαι. Ναι, τι να πει, εντάξει. Τον Ιούνιο έγινε μια φοβερή συναυλία στην Αθήνα, στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Ιστορική πραγματικά, γιατί το Παναθηναϊκό Στάδιο είχε πάνω από 5.000 κόσμο. Με στόχο να μαζευτούν τρόφιμα για τους πρόσφυγες ήταν, έτσι. Ναι. Τότε που έγιναν πολλές κινήσεις. Και κλήθηκαν να τραγουδήσουν μαζί, και για πρώτη φορά, όλα τα... όλα. Πολλά από τα Ιερά Τέρατα. Ήταν ανοιχτός ο κατάλογος και όποιος ήθελε συμμετείχε, ρε παιδί μου. Οι μεγάλοι όλοι συμμετείχαν. Νταλάρα είχε. Η Αλεξίου, ο Νταλάρας, ο Μητσιάς, η... Είχε και είχε Ασλανίδου, είχε την Ζουγανέλη, είχε
Είχε και ήταν και γεμάτο, έτσι. Το Καλλιμάρμαρο εκεί ήταν έπεφτε καρφίτσα. Φοβερή επιτυχία. Ήταν όλοι καλοί. Ναι. Ήταν όλοι καλοί, δηλαδή. Μου λέει ο Δημήτρης ότι ειδικά ένα που έκανε εντύπωση. Έτυχε να είμαι εκεί. Τι να πω τώρα, εγώ με τις λίγες γνώσεις μου δεν είχα το Μητσιά στο top επίπεδο φωνών. Αλλά όταν τους ακούς την ίδια βραδιά όλους και μπορείς και να συγκρίνεις, ρε φίλε, βγήκε ο Νταλάρας και okay, ήταν διεκπαιρεωτικός. Ναι. Καλός. Έτσι, ξέρεις, έχει ένα επίπεδο. Και βγαίνει ο Μητσιάς. Και βγαίνει ο Μητσιάς και γεμίζει το μεγάφωνο, ατμόσφαιρα, ο αέρας. Απίστευτη διαφορά. Γιατί απίστευτη ο Μητσιάς ακόμα και τώρα δεν διστάζει να τραγουδήσει και σε μικρούς χώρους. Το θέμα είναι να υπάρχει η φωνή, καταλαβες, και όχι τα μηχανήματα. Το να παίξει με πολλά βατ σε κάποιους χώρους είναι το εύκολο. Αυτός εδώ όλα τα χρόνια τραγουδάει σε σχετικά μικρούς χώρους. Παράλληλα με τις συναυλίες. Μπορεί, ας πούμε, με τον Μίκη Θεοδωράκη να κάνει μια σειρά, μια περιοδία. Εντάξει, εννοείται, θα παίξει και με μεγάλα σχήματα και ορχήστρες. Αλλά αυτό που σου λέει με τις μπουάτ το κάνει ακόμα και τώρα. Θα παίξει και σε 2-3 πόλεις στην Ελλάδα που είναι με 150-200 άτομα μέσα. Πιο μικρά. Και ξέρεις πόσο χρονών είναι. 70 χρονών έφτασε. Το 46 είναι γεννηθής. Η διαφορά ποιότητα στον ήχο και στη φωνή που έζησα εγώ εκείνη τη βραδιά ήταν εκπληκτική. Εκπληκτική. Και μπράβο. Τώρα δεν είναι τυχαίο να έχει τραγουδήσει και Χατζηδάκη, να έχει τραγουδήσει και Θεοδωράκη. Ανήκει στη μεγάλη. Είναι στην top πεντάδα των Ελλήνων τραγουδιστών διαχρονικά ο Μανώλης Μητσιάς. Και θα τον ακούσουμε το Σάββατο το βράδυ, έτσι. Σάββατο στις 9 στο Μέγαρο Μουσικής. Και είπαμε να τον βγάλουμε γιατί εντάξει και για ΠΑΟΚ έπρεπε να μιλήσουμε, αλλά να λέγαμε και αυτό. Και φυσικά συμφωνούμε απόλυτα, όπως τα έχουμε ξαναπεί, με την άποψη ότι ειδικά στο σημείο που έχει φτάσει ο ποδοσφαιρικός ΠΑΟΚ δεν είναι δυνατόν να επιχειρεί κάθε χρόνο 10 και 15 αλλαγές στο ρόστερ του. Δεν γίνεται, απαγορεύεται. Απαγορεύεται, δηλαδή θα μου πεις ο καθένας έχει δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει. Φυσικά. Και εφόσον ο μεγαλομέτωχος το εγκρίνει, οκ. Okay. Αλλά όταν κάνεις 10 με 15 αλλαγές δεν μπορείς να έχεις απαιτήσεις. Δεν μπορείς. Είπε χθες και ο Φουστέρ, κάπου το βρήκα και το έβαλα σε την παραβολή με τον Πέλκα, είπε ακριβώς το ίδιο. Όπως είπε ο Πέλκας, είπε και ο Φουστέρ για την ομάδα του Χετάφε, την καινούρια, και λέει κάποια στιγμή ο Ισπανός, και εγώ στην Ελλάδα, ξέρετε, έρχομαι από μια ομάδα τον Ολυμπιακό, που έτσι έκανε κάθε χρόνο, 13 και 14 αλλαγές. Το κόψε εκεί. Γιατί μετά δεν μπορούσε να πει ότι εκεί όμως εμείς καταφέραμε και ξεπερνούσαμε αυτό το πρόβλημα, γιατί πρόβλημα είναι και αυτό, και για τον Ολυμπιακό. Δεν έχει εξήγηση. Βέβαια, φίλε, αποκλείστηκε από την Περσεβά που ήταν μια ομάδα η οποία κράτησε τον κορμό της και έπαιξε κανονικό ποδόσφαιρο και είχε τακτική συνείδηση μέσα στο παιχνίδι και αποκλείστηκε από την Περσεβά που είχε το 1/5 του μπάτζετ του. Υποκανονικές συνθήκες με 10, 12, 15 αλλαγές δεν μπορείς να έχεις απαιτήσεις. Και το κοινό θα πρέπει να εκπαιδευτεί σε αυτό το πράγμα. Να μην δεν γίνεται δηλαδή να απαιτεί συνεχώς. Το κοινό πρέπει να απαιτεί λίγες αλλαγές. Σοβαρότητα πρέπει να απαιτεί το κοινό. Και όχι να καίει στελέχη. Γιατί όσα στελέχη καίς, ο ΠΑΟΚ τα καίει τα στελέχη βασικά, όχι το κοινό, για να είμαστε ειλικρινείς. Απλά συμμετέχει και το κοινό σαν guest star σε αυτήν την ιστορία. Ωραία. Θα πρέπει να επειδή ο μεγαλομέτωχός μας είναι πολιτικός, και αυτό είναι ένα μεγάλο κουσούρι για το ποδόσφαιρο. Ακούει το λαό, ας πούμε. Ακούει θέλει το λαό. Να γίνει ευχάριστος. Ναι, ακούει το λαό. Φουγκράζεται πάντα. Πάντα φουγκράζεται και παίρνει μηνύματα. Ωραία. Τα μηνύματα που πρέπει να παίρνει από εδώ και πέρα είναι άλλα από αυτά που έπαιρνε μέχρι πρότινος. Γιατί νομίζω ότι ολοκληρώνεται ένας κύκλος. Δηλαδή, μήνα Αύγουστο, όταν βλέπεις ότι φτάνεις στις 8 μεταγραφές, στις 10, δεν μπορεί να πανηγυρίζεις. Πρέπει να προβληματίζεσαι. Αυτό το μήνυμα να περνάς. Να λες ότι ναι, χρειαζόντουσαν τόσες αλλαγές. Γιατί και άλλος. Γιατί κάθε καλοκαίρι το ίδιο πράγμα. Και ας μας πούνε έναν που έπαιξε τελευταίες μέρες των μεταγραφών στον ΠΑΟΚ πριν του Τζαβέλα. Που πήραμε κάποιον τελευταίες μέρες. Πριν του Τζαβέλα που είναι ιδιαίτερη περίπτωση λόγω χαρακτήρα και ιδιοσυγκρασίας. Και... ελπίζουμε αυτή τη φορά να έχει περάσει το μήνυμα. Κάποια στιγμή είχε πει και ο Μίχελ ότι αν είμαι εγώ εδώ του χρόνου δεν θα γίνει αυτό το πράγμα. Δεν μας εξήγησε βέβαια γιατί έγινε αυτό τώρα, το προηγούμενο καλοκαίρι. Και ενώ ήταν θετική η άποψη όλων για το ρόστερ που τελείωνε την περασμένη σεζόν. Βγήκε πρώτο στα play-off, έμεινε. Αίτητο. Ναι, υπήρχε βάση. Υπήρχε. Πολύ καλή αμυντική συμπεριφορά. Είχε και ατού αυτή η ομάδα. Ας πούμε, πόσο χειρότερη θα ήμασταν αν είχαμε, αν είχαμε κρατήσει το center back, το stopper μας και δεν είχαμε πάρει το Βαρέλα.
πόσο χειρότερη ομάδα θα είχαμε. Τώρα να πει δεν ξέρω του χρόνου ή του παραχρόνου. Θα μπορούσε να κρατήσει τον Βίτορ δηλαδή, και να δώσει τα λεφτά που έδωσε για τον Βαρέλα και τον Κρέσπο για να πάρει έναν υπερσφίχτη. Ωραία. Δηλαδή να δώσει 1,5 εκατομμύριο να πάρει τον σούπερ παίκτη. Και θα είχε τον σούπερ παίκτη τον Τζαβέλα, τον Βίτορ τρίτο, τον Μαρέζα τέταρτο και τον Μπούγκουρα πέμπτο. Σε χαλούσε. Άλλη μια τέτοια περίπτωση στο κέντρο. Άλλη μια τέτοια περίπτωση στο κέντρο. Άλλη μια τέτοια στην επίθεση. Έλα τώρα, και με 5 κινήσεις θα ήσουν σίγουρα καλύτερος. Και από τη στιγμή που αποφασίζεις να πουλήσεις το Mac. Ωραία. Πουλάω το Mac. Ναι. Τι φέρνω. Πουλάω το 1 τρίτο των γκολ μου. Και τώρα μπορεί αυτή η ομάδα να παίξει καλύτερα, να είναι πιο αποτελεσματική. Ναι, αλλά είναι ξεκάθαρη η έλλειψη σύνθεσης χαρακτηριστικών. Ειδικά στη μεσαία γραμμή. Απλώς εδώ συνδυάζεται το θέμα ότι δεν υπάρχει υπομονή. Αρχίζει μια αυτό πρώτη... είναι μια τεράστια δικαιολογία, να ξέρεις. Μια πρώτη δεν κρίση. Υπάρχει υπομονή, ρε φίλε, και δεν υπάρχει συνέχεια. Ναι, δεν υπάρχει. Αυτό το ξέρω. Δεν λέμε ότι γιατί. Λέμε ότι δεν υπάρχει. Και καλώς δεν υπάρχει. Δεν... Εντάξει, okay. Έρχεται μια πρώτη κρίση. Το ένα φέρνει το άλλο. Δεν υπάρχει διαχείριση. Και χάνονται χρονιές. Χωρίς να καταλάβουμε. Πάμε διάλειμμα. Πάμε, είμαστε 5 λεπτά μετά, μετά τη μία. Με ήδη υγιεινής Ρεγκίνα. Εδώ μαζί μας. Τα κορυφαία σε επιλεγμένα καταστήματα. Μπαταρίες, αξεσουάρ, μπάνιου, υδραυλικά είδη. Όλα αυτά σε επιλεγμένα καταστήματα. Τα Ρεγκίνα τα ζητάτε. Και είναι μαζί μας την πρώτη ώρα για το ΠΑΟ 24. Η αναδομό είναι μαζί μας. Η αναδομό που θα χορηγήσει μαζί με το Edge Casino και το live streaming της, του αγώνα ΠΑΟΚ Φίλιππος Βερίας από το ΠΑΟΚ 24. Που θα είναι από ό,τι φαίνεται το γεγονός Σαββατοκύριακο για τον ΠΑΟΚ. Εννοείται. Ο αγώνας στο ντέρμπι στο handball ΠΑΟΚ Φίλιππος. Με τον περσινό πρωταθλητή, έτσι. Ναι. Φίλιππο Βέριας. Στο 2-3-11-2-41-508 καλείται την αναδομό, η οποία έφτιαξε και τα αποδυτήρια του μπάσκετ, τα αποδυτήρια του βόλεϊ, ό,τι μπορεί κάνει η αναδομό για τον ΠΑΟΚ. Αγία Σοφίας 18, αναδομό παύλα ανακαίνιση.gr για να δείτε τι μπορεί να σας κάνει για το σπίτι, τον επαγγελματικό σας χώρο, με όλα τα σύγχρονα υλικά, με εξαιρετικές ιδέες, με απίστευτους αρχιτέκτονες σε συνεργασία. Η αναδομό στην Αγία Σοφίας 18 είναι εκεί για εσάς. Καλέστε στο 2311-241-508. Και κλείνουμε με πειρατή. Σήμερα είναι Πέμπτη, πολύ ωραία μέρα για να βγείτε, να πιείτε μια μπυρίτσα ή και παραπάνω, να ακούσετε πολύ ωραίο ροκ. Και όλα αυτά στη Διογένους 17 στην Τούμπα. Τις καθημερινές ο Μπυρατής ανοίγει στις 5 το απόγευμα, τα Σαββατοκύριακα είναι και μεσημέρι, στις 12, έχει και καφέδες δηλαδή και έχει και πολλές προσφορές, αναζητήστε τέσσερις γιατί έχει πάρα πολλά είδη μπύρας και από βαρέλι και από μπουκάλι και όταν παίζει και ο ΠΑΟΚ έχει take away, 2 ευρώ κοστίζουν τα 400 ml μπύρα και βέβαια μεγάλες οθόνες και μέσα και έξω, τώρα μέσα γιατί δεν βοηθάει ο καιρός, που παίζει όλο το Παρασκευό Σαββατοκύριακο τους αγώνες τους ελληνικούς αλλά και τους διεθνείς. Ο Πρωθυπουργός δηλώνει ότι για πρώτη φορά είναι ορατό το τέλος της ανηφόρας και επειδή κάτι έγραφε και ο Θανασιάδης επ' αυτού, ο Στέφανος, ας πάρει κουράγιο, τελειώνει η ανηφόρα, λέει ο κύριος Τσίπρας. Ενώ βλέπουμε μια πολύ ωραία είδη στο Newsfish, στην Τούμπα ετοιμάζεται χριστουγεννιάτικο χωριό. Ναι, ο εμπορικός συλλόγος το κάνει. Δεν έχει σχέση με τον ΠΑΟΚ, έτσι. Δεν έχει, αλλά φίλε, εντάξει, εκεί. Αλλά Τούμπα είσαι. Ναι, Τούμπα είσαι. Ωραία. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε και με τα ποδοσφαιρικά, αλλά να μπούμε και στα υπόλοιπα τμήματα. Περιμένουμε πάντα τις επίσημες ανακοινώσεις και για τη νέα σύνθεση της Κεντρικής Επιτροπής Διευθυνσίας στο ποδόσφαιρο και αν πράγματι θα είναι ο κύριος Τριτσόνης και με τον κύριο Σαραϊδάρη. Και βεβαίως την ανακοίνωση, αν χρειάζεται κιόλας, ότι αναβάλλεται και αυτή η αγωνιστική στα εθνικά πρωταθλήματα. Όλα τα επαγγελματικά. Απλά προς τα εκεί πάμε γιατί είναι μεσημέρι, τέτοια ώρα ήδη είχαν ανακοινωθεί, ανακοινώνονται οι διαιτητές. Η δεύτερη ανακοίνωση μπορεί να μην χρειαστεί. Σου λέει, ναι. Ισχύει αυτό που αναφέραμε την περασμένη εβδομάδα. Ναι, ναι. Θα χρειάζεται να ανακοίνωση, αν αλλάζει αυτό. Στην ΑΕΚ είχαν σοβαρό θέμα. Ναι. Γιατί αυτός ο Μωράης είδε κάποια θέματα στη φυσική κατάσταση. Του ζόρισε. Και του ζόρισε πολύ. Και έχουν φλάσεις. Γνωρίζοντας πως δεν έχουν πρωτάθλημα. Και θα πήγαινε το Παναθηναϊκό ΣΑΕΚ, θα πήγαιναν κλασμένοι άμα γινόταν τώρα. Με πολλά προβλήματα έχουν φλάσει ήδη. Και Τζιγκρίσκι και έξω ο Δουλόπουλος και ο Βάρκας έχει πρόβλημα. Καλό Τζιγκρίσκι θα βγάλει 4 τραυματισμούς μέχρι τέλους της σεζόνας. Ωραία φίλε, πρέπει να τον πάρουμε εμείς αυτόν. Θα είχε μπει, χάσει το κερά στην πρίζα, θα είχε μπει.
Δεν είναι κακός φίλος, πολύ καλός παίκτης. Αλλά έχει 4 παιχνίδια για την πρόπεση, 12 πέρσι, 8 παραπρόπεση. Δεν τα είπαμε αυτά. Η ΑΕΚ έχει ένα μάτς εβδομάδα. Τι τα παθαίνει αυτά. Σκέψου. Αποκάλυψη, τι αποκάλυψη. Διαβάζουμε στην Bild τα μεταγραφικά πλάνα του Κλόπ για τη Λίβερπουλ. Πριν επιστρέψει στον ΠΑΟΚ. Ξέρω εγώ ρε φίλε. Ο Γιόναταν Τα της Λεβερκούζεν. Ο Μαχμούντ Νταχούντ. Ο Τα είναι ο στόπερ. 23χρονο Μαχμούντ Νταχούντ. Γκλάντμπαχ. Ο Έκτορ Ερέρα. Ποιος Γκλάντμπαχ. Ο Νταχούντ. Μαχμούντ Νταχούντ. Ο Έκτορ Ερέρα της Πόρτο. Αυτός είναι ο Φόρ. Δεν νομίζω. Και ο Ασμούρ. Σαρντάρ Ασμούρ της Ροστόφ. Αυτό λέει, έχει προτείνει ο Κλόπ στη Λίβερπουλ. Καλά, κοίτα και τον Κλαβέν που δεν τον ήξερε. Ναι, και στην Ντόρτμουντ έτσι πήγε. Και στην Ντόρτμουντ έτσι έκανε ομάδα. Και η Λίβερπουλ δεν είναι τη φιλοσοφία να παίρνει μεγάλα ονόματα. Εντάξει. Ναι. Μεγάλα ονόματα. Πήρε το Μανέ, ρε φίλε. Ο Μανέ δεν ανέβασε τη Σαουθάμπτον επίπεδο. Άσε τώρα δεν είναι μεγάλο όνομα. Μεγάλο όνομα είναι ο Πογκμπά και ο Ιμπραήμοβιτς. Ας πάει να πάρει η Μάντσεστερ τον Πογκμπά και τον Ιμπραήμοβιτς. Πάει να δώσει 200 εκατομμύρια. Ναι. Να τα βγάλει σε 6 ζωές. Ο Ερέρα γράφει ότι είναι εκπληκτικός box to box half, σκυλί μαύρο. Δεν τον ήξερα. Δεν το θυμάμαι. Και πού έχει κενό η Λίβερπουλ αυτή την περίοδο. Αριστερό μπακ. Ναι. Και πού αλλού. Στα εξάρια. Ναι, ίσως. Και καθαρό φορ. Αφού έχει τον Στάριτς και τον δίνει. Ο Στάριτς αφού μία παίζει 8 δεν παίζει, ρε φίλε. Τώρα μια χαρά είναι. Δεν χωράει απλώς. Δεν μας ενδιαφέρουμε στη Λίβερπουλ. Πάμε. Πώς δεν μας ενδιαφέρει η Λίβερπουλ. Το πρώτο πράγμα που απασχολεί σε Σαββατοκύριακο η Λίβερπουλ είναι. Που λες δεν μας ενδιαφέρει η Λίβερπουλ. Ναι. Σαν εκπομπή, ρε. Γενικά εντάξει. Ασχολείται αυτό. Τρολάρει και χαίρεται. Βγάζει και φωτογραφίες όταν κερδίσει η Λίβερπουλ. Στο πεντάλεπτο πάνω όταν θα έχει κερδίσει η Λίβερπουλ. Είναι... Δεν προσφέρεται το στοίχημα. Ότι παίζει, θα και ωραία μπάλα, ναι. Παίζει και ωραία μπάλα. Μπαλάρα. Την καλύτερη στην Ευρώπη παίζει εδώ και μήνες. Όντως. Μαζί μας γκολός ο Βασιλιάς Παπενιλή, Παπάφη, Κλεάνθους, Γωνία, με ειδικές προσφορές στα 2+1 δώρο και βέβαια με μία πίτσα 42 εκατοστών που την τρώμε και οι τρεις και χορταίνουμε, μία μεγάλη πέψη δώρο. Μόλις πάρει ο Ιβάν και επισήμως τη σουρωτή, θα βάλουμε και μια σουρωτή δώρο. Και η Ρέμβη μαζί μας και εκεί μπορείτε να πιείτε σουρωτή. Γενικά εμείς πίνουμε σουρωτή. Εννοείται ότι έχει ήδη πέσει γραμμή. Δεν υπάρχει περίπτωση Παοκτσάκη να πιει άλλη σόδα εκτός από τη σουρωτή. Καταρχήν δεν υπάρχει λέξη σόδα, έτσι. Έχουμε επιβάλει τη λέξη σουρωτή όταν μιλάμε για ανθρακούχο φυσικό μεταλλικό νερό. Και την πίνεις και στη Ρέμβη. Στη Ρέμβη σήμερα είναι Πέμπτη. Εξαιρετική βραδιά, πολύ ωραίες μουσικές, πολύ ωραίο κλίμα. Ο κόσμος βγαίνει αυτές τις μέρες που νιώθει και πηγαίνει στη Ρέμβη που βρίσκεται στο τέρμα της πλαστήριακή περιοχή της Ρέμβης. Πριν στρίψει τα αριστερά, όπως πάει αναγκαστικά ο δρόμος, δεξιά έχει ένα μεγάλο πάρκινγκ, πολύ άνετο. Παρκάρετε το αυτοκίνητό σας και πίνετε το ποτό σας με θέα το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, τον Θερμαϊκό Κόλπο. Και τις Παρασκευές στη Ρέμβη, μπουζούκια με Χρήστο Ανδριανό, Βασίλη Ραμπατζή και Βάγια Λάμπρου. Προχωράμε. Θα μείνουμε στο χώρο του ποδοσφαίρου και θα δώσουμε την καλησπέρα μας σε έναν ποδοσφαιριστή που βεβαίως ανήκει στον ΠΑΟΚ. Δεν παίζει όμως αυτή την περίοδο στον ΠΑΟΚ, είναι δανεικός, είναι στην ομάδα του Αιγινιακού. Ο Μπόγκταν Ραγκέλοφ είναι μαζί μας. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Πώς είσαι, καιρός? Καλά, καλά. Εσείς πώς είστε? Καλά, μια χαρά. Και εσείς δεν έχετε πρωτάθλημα, έτσι? Και την περασμένη εβδομάδα. Δεν ξεκινάμε ακόμα, έχει κάτι πρόβλημα, δεν ξέρω τι, αλλά δεν ξεκινάμε. Κάνουμε κάθε μέρα προπόνηση και περιμένουμε να ξεκινάει. Κουράστηκες να κάνεις προπόνηση, όλο αυτό το διάστημα? Κουράστηκα, ναι, κάθε μέρα προπόνηση χωρίς παιχνίδια είναι... δεν είναι καλό. Και πάνω που έβρισκες ρυθμό από ό,τι είδαμε. Ε? Και πάνω που έβρισκες ρυθμό στα παιχνίδια από ό,τι είδαμε. Πού, με το Άρη. Με τον Άρη. Ήταν. Πολύ εύκολο για να βλέπεις. Δεν μου λες, ωραία κίνηση, ωραίο γκολ, έτσι. Από τα ωραία που έχεις βάλει, μάλλον. Ναι, έτσι και ήθελα να κάνω. Μόνο αυτό ήταν στο κεφαλί μου μέσα. Σωστή. Να μπαίνω μέσα και να βάλω γκολ, τίποτα άλλο. Πες μας λίγο πώς είναι... Βέβαια, μας λες ότι είναι δύσκολο να μην παίζεις ποδόσφαιρο. Σαφώς είναι δύσκολο να μην παίζεις. Πώς είναι κατά τα άλλα η χρονιά στον Αιγινιακό? Τι στόχους έχεις και εσύ και η ομάδα? Θέλουμε να μένουμε στο κατηγορία και να μην πάμε κάτω,
Νομίζω είναι αρκετά αναμένομες στο Football League. Εσύ... Αυτό είναι focus μας. Εσύ έχεις βάλει κάποιο στόχο, συμμετοχές, γκολ, τι θες να πετύχεις φέτος? Πιστεύω να γυρίσω στο ΠΑΟ και να περιμένω ευκαιρία εκεί. Μέχρι τότε να δουλεύω κάθε μέρα στο Εγκίνιο, κάθε μέρα προπόνηση, τίποτα άλλο. Να συνεχίζω να βάλω γκολ ή να γυρίσω στο ΠΑΟΚ, να κάνω προετοιμασία, να περάσω και να περιμένω ευκαιρία εκεί. Αυτό είναι το όνειρό σου, έτσι? Όνειρό μου είναι αυτό, ναι. Μπόγκταν, αν σου ρωτήσουμε ποια είναι η θέση σου ακριβώς, τι θα πεις? Θέση μου είναι δεξί βίνγκερ. Σωστό. Α, εκεί έτσι μεγάλωσε, εκεί έπαιξες συνήθως. Όχι, ναι, στην κορυφή της επίθεσης. Ναι. Όλη το ζωή μου έπαιζα δεξί βίνγκερ. Μάλιστα, μάλιστα. Πες λίγο την ιστορία σου. Ο Βλάντα Νίβιτς τι ρόλο έπαιξε για να έρθει στον ΠΑΟΚ? Πώς να σου πω. Ήμουνα στο Red Star. Ερυθρό Αστέρα. Ναι. Και μετά πήγα στο Ολυμπιακό. Mm-hmm. Πέρασα προετοιμασία. Και όταν συμβόλαιο ήταν έτοιμο για να γράφω για Ολυμπιακό. Πριν 1,5 χρόνο, το 2015. Ναι. Και Βλάντα μου πήρε τηλέφωνο και λέει να αρχίσει εδώ, ότι είναι καλύτερα εσένα. Και εγώ πίστευα στο Βλάντα είναι Σέρβος. Mm-hmm. Μου λέει έλα εδώ στο ΠΑΟΚ. Γρήγορα να πάρεις ευκαιρία σου, να παίζεις. Και εγώ πίστευα στο Βλάντα και ήρθα εδώ. Τον ήξερες από πριν ή ξαφνικά εκεί σου τηλεφώνησε? Δεν ήξερα το πριν. Δεν το ήξερα το πριν. Αλλά τον πίστεψες και πήρες αυτή την απόφαση. Ναι. Μέχρι τώρα... Από το... ναι. Σε καλό σου βγήκε, ήταν καλή απόφαση? Ναι, πολύ καλή. Πολύ καλή. Από τον ΠΑΟΚ τι έχεις κερδίσει μέχρι τώρα και αν την περσινή σεζόν που έπαιξες στην K20, νιώθεις ότι βελτιώνεσαι? Ναι, μου βοηθήσει πολύ, γιατί οι προπονήσεις ήταν πολύ καλή, πολύ καλές. Mm-hmm. Παιχνίδια πολλές δυνατές και όλα ήταν perfect. Μάλιστα. Για τον Νίβιτς ως προπονητή, πώς τον γνώρισες, ειδικά από όταν συνεργάστηκε μαζί του? Είναι πολύ καλή προπονητής. Και να κάνει κάτι μεγάλο στο σαν προπονητής, έτσι πιστεύω και έτσι νομίζω, γιατί είναι πολύ καλή σαν προπονητής και σαν παιδί. Είναι πολύ καλός ως άνθρωπος, ως coach στο παιχνίδι. Ως άνθρωπος πάντα μιλάει με παίχτη του, θέλει να βοηθήσει κάθε μέρα στο προπόνηση. Ναι. Όλα είναι σούπερ με τον Βλάντα. Μάλιστα, μάλιστα. Ωραία. Μπόγκταν, σε ευχόμαστε να είσαι πάντα καλά, υγεία, να έχεις καλή χρονιά στον Ιγυνιακό και όπως είπες να επιστρέψεις το καλοκαίρι στον ΠΑΟΚ και να διεκδικείς την ευκαιρία. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σου, καλό μεσημέρι. Επίσης, γεια σου, γεια σου. Ο Ραγκέλοφ, Σέρβος βέβαια, έτσι, από... Τα μιλάει τα ελληνικά μου. Της Ακαδημίας του Ερυθρού Αστέρα και ακούσατε πώς έγινε... Σαν Ιβιτς τα μιλάει. Όχι, ο Ιβιτς χαρά. Μια χαρά. Όχι σαν Ιβιτς. Και ο Ραγκέλοφ. Σαν Ιβιτς πριν από 10 χρόνια. Τα μιλάει, λέει τα ελληνικά. Ναι ρε, πιτσιρικάς είναι αυτός, 19 χρονών είναι. Ναι. Σωστά. Πριν 2 χρόνια ήταν στη Σερβία και τώρα έχει έρθει και έχει μάθει και ελληνικά σε αυτό το επίπεδο. Πλάκα κάνεις. Τότε που πρωτοέγινε αυτό το σκηνικό με τον Ολυμπιακό και τον ΠΑΟΚ, είχε διαφημιστεί ιδιαίτερα, έτσι, ότι είναι μια πολύ ξεχωριστή περίπτωση, ότι κάνει τη διαφορά κτλ. Εντάξει, είναι σε μια φάση όπου το παλεύει. Είναι φέτος μια δοκιμασία για αυτόν. Να παίξει στο αντρικό επίπεδο. Είναι το πιο κρίσιμο σημείο για έναν επαγγελματία ποδοσφαιριστή αυτό. Ναι. Να αλλάξει την κατηγορία από εκεί που έπαιζε με παιδιά να παίξει με άντρες. Είναι δοκιμασία μεγάλη. Και φυσικά ο ΠΑΟΚ αξίζει να τον παρακολουθεί όπως και όλους τους άλλους. Να βλέπει την πρόοδο. Αρκετούς τον Εγκυνιακό νομίζω και τους παρακολουθεί. Είχε κάνει και δηλώσεις αυτός μετά το ματς. Στο... Λέει: χαίρομαι που πήραμε ένα θετικό αποτέλεσμα και δεν έχω πρόβλημα να το αφιερώσω στους φίλους μου του ΠΑΟΚ, αφού είναι γνωστή η αντιπαλότητα με αυτούς του Άρη. Και λέει: αξίζαμε το διπλό και η χαρά έμεινε μισή. Έγινε λάθος το διαιτητή στο πέναλτι του 1-1. Το είδαν όλοι το βίντεο και το παραδέχονται. Μας έκλεψαν 2 πόντους στο τέλος. Τι ψέματα λέει. Λέει ο Ραγκέλο. Καλά, θα πιάσει την απέναντι στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου, εντάξει.
που καλώς περνάει στον Τούκου. Καλώς παίχτης. Στον Τούκου, εντάξει, ρε Σταύρο. Στον Τούκου περνάει. Να δούμε και την... Κολάρα έβαλε στο μετέσιο. Ναι, ναι. Να δούμε την πρόοδό του. Και αν πράγματι σε δύσκολη θέση. Σε δύσκολη θέση, εκεί που μπορείς να κάνει τη διαφορά. Εκεί που πονάμε κιόλα. Μπορεί να ανταπεξέλθει. Τρίπλα και σούτ με το... Προσποίηση με το αριστερό και κοφτή τρίπλα και πλασέ με το δεξί. Σέρβικο γκολ εντελώς, φίλε. Ωραίος. Για να το ξαναδούμε μία. Πήγαινε το λίγο πίσω. Πήγε την μπάλα. Ναι, ναι, ωραίος. Ναι, ναι, ναι. Πάρα πολύ ωραίος. Την κόβει με το αριστερό και πλασάρει με το δεξί. Λοιπόν. Γουχού θύμισε. Ναι, εντελώς το γουχού γκολ ήταν αυτό. Μας ενημερώνει ο Χρήστος Τσαλτίδης για μια είδηση που αφορά το πρωτάθλημα της τρίτης κατηγορίας. Απορρίφθηκε η έφεση του Απόλλωνα της Καλαμαριάς που είχε βάλει παραπάνω ξένους νομίζω σε ένα παιχνίδι. Παραμένει το μείον 6 και έχει και μηδενισμό και μείον 3 για παράνομη χρησιμοποίηση του Μενκά, του ποδοσφαιριστή. Ο Απόλλωνα Καλαμαριάς. Είναι γνωστή η κόντρα είναι αυτή. Που έχει πολύ καλή ομάδα. Ο ιδιοκτήτης της πληρώνει κιόλας. Κάποια πράγματα. Εντάξει, είχε γίνει... Αυτό πάντως ήταν αυτογκόλ. Αυτογκόλ ναι, ήταν ναι, γιατί αυτό. Και η δόξα δράμας που έκανε την καταγγελία είναι ενδιαφερόμενη η ομάδα, έχει ίδιο συμφέρον, διότι αυτοί οι δύο θα διεκδικήσουν την άνοδο. Και πρόσεξε, πάνω τον μηδενισμό και το μείον 6 τα λοιπά, η βαθμολογία είναι δόξα 18, Απόλλων 15. Ναι. Ωρα, ναι. Και φαντάζω. Με το μείον, γιατί ο Απόλλων πάει... Ο Απόλλων πάει τρένο. Μάλιστα. Λοιπόν, μία και μισή για μπάσκετ και βόλιο δεν πάμε τίποτα. Πρέπει με αυτά να επιστρέψουμε. Άλλη μισή ώρα για τους φίλους που θέλουν να διεκδικήσουν την τοστιέρα του ΠΑΟΚ. FM γράφεται και ενώ αφήνεται ΠΑΟΚ τοστιέρα και αποστολή στο 545-26. Λοιπόν, επιστρέφουμε τελευταίο 20 λεπτό. Κάποια μηνύματα τα οποία έχουν έρθει αρκετά για τον διαγωνισμό και το πολύ ωραίο δώρο αυτό της τοστιέρας. Ο 550 γράφει τη γνώμη σας για τον Τριτσόνη, το παρελθόν του, αν ήταν 50ρίσιος. Και πώς πιστεύετε ότι θα κάνει τους ορισμούς σε σχέση με τους κομμένους διαιτητές. Ήδη ανέφερε ένα στατιστικό στοιχείο ο Χρήσανδος, ήταν ο διαιτητής του αγώνα με την Κουρομπίλια, ο Τριτσόνης. Το χειρότερο του εντός γηπέδων ήταν ο τελικός του κυπέλου Τρίπολη Ολυμπιακός, που ήταν βοηθός γραμμής στη φάση του Μανιάτη. Την χειρότερη του στιγμή. Πραγματικά ναι. Έγκλημα. Έτσι, το ιστορικό λάθος. Δεν το ξεχνάς με τίποτα. Αυτά που μένουν. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ νομίζω ότι το πάλεψε γενικά στην καριέρα του, δεν εκτέθηκε. Δεν ξεφτυλίστηκε. Με πατέρα ήταν συστημικός πολύ. Μας τον βάζαν για να μας κόψει, αλλά δεν τα κατάφερε ποτέ. Ναι. Νομίζω σε 3-4 διπλά που πήραμε, 0-1 όλα, ήταν αυτός. Μόνο στην Ξάνθη ήταν 0-3. Που ήταν αυτός πάλι. Ήταν αυτός πάλι. Εκεί ήταν άθλιος. Μπήκαμε, ρε φίλε, και ναι, αλλά και εκεί ήταν άθλιος ναι. Στην Ξάνθη. Ήταν πολύ κακός. Ήταν συστημικός εκείνη τη χρονιά με πατέρα. Δύο πέναλτι δεν έδωσε. Ναι. Μετά στα χρόνια του Ολυμπιακού το πάλεψε και δεν τον βάζανε πολύ στα δικά τους παιχνίδια. Ούτε στα τέρμι τον βάζανε. Και αυτό είναι κριτήριο, να ξέρετε. Νομίζω ότι είναι μια καλούτσικη επιλογή. Μην νομίζετε, δεν υπάρχουν και πολλές άλλες επιλογές. Για το 042 και ό,τι γράφει για τον Αθανασιάδη, φίλε, ένα πράγμα από αυτά που γνωρίζουμε δεν νομίζω ότι θα έρθει ο Σαββίδης το Σαββατοκύριακο. Έτσι δηλαδή, από εκεί κρατήσου και όλα τα άλλα, άστα. Θα δούμε πάντως και στο μέλλον, ειδικά για το θέμα του Αθανασιάδη. Έχουμε εξέλιξη. Που διανύει πολύ δύσκολη περίοδο ποδοσφαιρικά και γίνεται τι γίνεται και εκτός γηπέδου. Να σου πω κάτι, άμα έχει αρχίσει να διαβάζει Καζαντζάκη, είναι σε πολύ δύσκολη φάση. Μου είπαν ότι κάποιος έβγαλε συγγραφέα να αναλύσει Καζαντζάκη και αυτό το post και καπάκι ψυχολόγο. Τσομάρα μιλάς. Ζούμε στιγμές... Απείρου κάλους. Ναι. Αυτό το ρε, Κλάου, όταν δεν υπάρχει κάτι πιο εύκολο. Άκουλη, όταν δεν υπάρχει επικαιρότητα και με το ζόρι πρέπει να στείνεις θέματα. Ναι, ναι. Και το τραβάς τόσο πολύ. Σέρνεις τώρα. Σέρνεις για τον Πινελίκη. Δεν υπάρχει τώρα αυτό.
Φιλόλογο δηλαδή έβγαλε. Τι έβγαλε, έβγαλε. Συγγραφέα και ψυχολόγο. Άλλο συγγραφέα. Ένα συγγραφέα να μιλήσει για το έργο του Καζαντζάκη, για το τι εννοεί. Για το τι άκουσε τώρα ο Υπνοσεντών 4 την ανάλυση και είναι μέσα στον, μέσα στο θαυμασμό. Ο Αθανασιάδης έχει ένα πρόβλημα. Ποδοσφαιρικό είναι, αγωνιστικό είναι. Αν το ξεπεράσει αυτό, όλα καλά. Αν δεν το ξεπεράσει. Έχει και ένα εγκεφαλικό πρόβλημα. Για να τα λέμε όλα. Το έχει. Το έχει. Εντάξει, αλλά... αλλά από ό,τι φαίνεται δεν νοιάζει και να το ξεπεράσει. Αυτό δεν νοιάζει να το ξεπεράσει. Το ποδοσφαιρικό θα το παλέψει. Το άλλο. Πριν από 2 χρόνια, όταν όμως ήταν να ανανεώσει, να μην ανανεώσει, κανείς δεν τα σκεφτόταν αυτά. Όταν λέγαμε και γράφαμε, ήταν καλύτερα να είχε φύγει και να είχε δοκιμάσει και κάτι άλλο. Γιατί λογικό είναι, όταν είσαι από 8 χρονών με την ίδια γυναίκα. Εσύ τι σε νοιάζει, ο Αθανασιάδης. Και ο Αθανασιάδης. Παιδί μου είναι. Και ο Πάοκ. Κατ' επέκταση ο Πάοκ. Αλλά παιδί μου είναι. Θα ήθελα να έχει μια αντίστοιχη καριέρα Βιερίνια. Και να παίζει τώρα στη Βόλσμπουργκ και να τον καμαρώ να περιμένω να δω τι κάνει κάθε κυρία. Δεν είναι αυτό το επίπεδο, Γιάννη. Και το κακό με τον Κλάους, ποιο είναι. Ότι άργησε να μπει στον Πάοκ. Δηλαδή δεν είναι σαν τον Κουλούρη που πήρε πρώτη συμμετοχή 18 χρονών. Ναι, ναι. Ο Κλάους πήγε δανεικός, γύρισε, ήταν στον πάγκο, 24 χρόνια ξαναπαίζει. Όταν λοιπόν ένα ταλέντο, ωραία, το βάζει να παίξει 24 χρονών, αλλά ο πρώτος που δεν πιστεύει ότι είναι ταλέντο είσαι εσύ. Πώς θα πουλήσεις, λοιπόν και από σπόντα. Επαναλαμβάνω ότι ο Κλάους πήρε φανέλα βασικού. Μετά τη χρονιά του Μάκη του Χάβου που τον έβαλε στο παιχνίδι με τη Βιγιαρεάλ και άρχισε να του δίνει χρόνο, αποφασίστηκε να είναι βασικός. Γιατί χάλασε η δουλειά με έναν απίθανο Καρλάο Βραζιλιάνο που δεν έπαιξε ποτέ πουθενά, ο οποίος τελικά είχε συμφωνήσει με εμάς. Θυμάσαι ποτέ έγινε αυτό, ε? Στο φιλικό με τους Βούλγαρους. Με την Τζέσικα Σόφιας. Ναι. Ωραία. Παντελή, ο Καρλάο λέει... συμφώνησε με τους άλλους. Δεν γνωρίζει. Ναι. Τέλος πάντων, και τότε εκείνη τη μέρα λέει ο Βρίζας, παιδιά, τελειώνει το παραμύθι, δεν ψάχνουμε κανέναν. Αυτός είναι βασικός. Τέλος. Και έτσι έγινε βασικός ο Κλάους στον ΠΑΟΚ. Άρα λοιπόν το παραμύθι γιατί δεν βρήκε ομάδα και γιατί δεν έκανε, γιατί δεν έλανε, γιατί καμία ομάδα δεν θα δώσει, ρε φίλε, ξέρω εγώ, 10 εκατομμύρια για να πάρει ένα σεντρεφόρ 25 χρονών, 26. Θα τον πάρει 20-21 για να έχει μια μεταπολιτική αξία. Όλες οι άλλες οι στρατηγικές είναι ηλίθιες. Δηλαδή ακόμα και η Manchester United τον Ιμπραήμοβιτς ελεύθερο τον πήρε. Σε προχωρημένη ηλικία. Εντάξει. Ο Κλάους λοιπόν ήταν μια ιδιόμορφη περίπτωση που άργησε ο ΠΑΟΚ να αποφασίσει να του δώσει τη φανέλα του βασικού και έκτοτε είναι ο πιο αποτελεσματικός center for της ιστορίας σου. Της ιστορίας σου. Εντάξει. Δεν έχει το ένα, δεν βελτιώνεται. Τι να βελτιώσει, δηλαδή. Ένα πράγμα είχε εξ αρχής. Το γκολ με μία επαφή. Όσο και να δουλέψεις... Από το στοιχείο των 20 ετών, τον γκολ με μία επαφή. Δεν πρόκειται να γίνει, παίρνω την μπάλα, πλάτη γυρνάω, περνάω 4 στον τερματοφύλακα, 2 μπολμπόι, 2 βίζιτες και βάζω γκολ. Δεν γίνεται. Διαφωνείς ότι δεν τα λέω καλά, ρε φίλε. Ωραία, δεν τα έχω, ναι, δεν τα έχω κάνει ωραία. Τα εξηγείς ωραία. Τα εξηγώ ωραία. Ωραία. Δεν είναι ο center for που ονειρεύομαι. Άλλο ηλίθιο αυτό. Ονειρεύεσαι όμως, φίλε. Είναι άλλο το όνειρο, είναι άλλο η πραγματικότητα. Εγώ ξέρεις τι ονειρεύομαι. Μην το πεις. Ε? Μην το πεις. Τα περισσότερα... Άμα είναι ποδοσφαιρικού περιεχομένου, πες το. Όχι, αυτό που έγραψα στο SDN. Να πάω σπίτι στη Λία και να πω, αγάπη μου... Θέλω να σου φέρω και την... Όχι, δεν είναι η σχέση αυτή που ονειρευόμουν. Μα γιατί, Σταύρο. Αγάπη μου, όταν τα φτιάχναμε. Εγώ περίμενα να φέρεις τις 4 αδύνατες κολλητές σου. Να ξεγυμνώνεστε εδώ μπροστά μου όταν δεν είμαι καλά. Και τα κυνηγιόμαστε στους διαδρόμους. Η σχέση μας, αγάπη μου, περνάει ένα τέλμα. Δεν είσαι αυτή που ονειρευόμουν. Δεν είναι σχέση αυτή. Ναι, παιδιά, να ξέρουμε και λίγο τι ζητάμε, τι ονειρευόμαστε και τι μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να βρούμε καλύτερο center for του Κλάους. Εννοείται ότι μπορούμε να βρούμε. Φταίει ο Κλάους γι' αυτό. Φταίει ο Κλάους που δεν βρήκα καλύτερο. Φταίει ο Γλύκος που δεν βρήκα καλύτερο τερματοφύλακα όλα αυτά τα χρόνια. Έλα, ρε. Ο Χακόμπο, όρι ρε, Άκη, τώρα γιατί με έχει πιάσει παράκρουση. Ο Χακόμπο, μας τα έχετε κάνει μπαλόνια με τον Μπεάρε Μάγκας, έτσι τσαμπουκάς. Το ένα το άλλο. 2 παιχνίδια στον ΠΑΟΚ 2 χρόνια έκανε. 2 παιχνίδια όλα και όλα κανονικά. Τη μία μάλλον είναι με τις μπάλες, την άλλη μάλλον στην προπόνηση που είχε τον Τζακ που είχε φάει τον κόλο Γλύκος εκεί την προπόνηση. Ωραία, τον κόνο.
Ωραία. Μία έτσι, μια γιουβέτσι. Ποιο ο Ιτάν που και τον κόλλο τη Κίμπερ Ντάσιαν. Και έχει πνίξει 40 γκολ στον Μπάουκ και δεν τα λέει κανεί. Ωραία. Ποιο ήταν καλύτερο ο Κρέσιτ που φύγει από τον Μπάουκ, πήρε τα συμβόλαια, τα μόχτηκα και δεν έπαιξε πουθενά. Ποιο ήταν καλύτερο του Γλύκου, για να ξέρω εγώ, ρε, να μου πείτε ποιο. Και έφτασε 30 χρόνια για να πούμε νέο Γλύκο είναι καλό θεματοφύλακα. Οκ. Okay. Επειδή το είχε πνίξει με τον Ατρόμητο και άλλα 2-3 γκολ. Όσα έχει πνίξει ο Γλύκο στην καριέρα του, έχει πνίξει ο Στυλ φέτο. Ο Στυλ. Ναι. Παναθηναϊκού. Ναι. Πάντω για να το κλείσουμε, αν υπάρχει μια δόση αλήθεια στην παράκρουση που έχει πιάσει μια μικρή μερίδα του κόσμου εναντίον του Κλάους, είναι το ότι δεν φαίνεται από τη ζωή που κάνει να τον ενδιαφέρει ιδιαίτερα η προσωπική του βελτίωση. Μπορεί να μην ισχύει αυτό, αυτός να νιώθει καλά ότι αυτά που είναι να κάνει μέσα στο γήπεδο τα κάνει. Αλλά η γυναίκα του Κέσσαρα, εκτός από το να είναι τίμια, πρέπει να φαίνεται και τίμια. Όταν φαίνεται ότι είναι λαμόγιο, δεν μπορούμε να πιστούμε ότι είναι τίμια η γυναίκα του Κέσσαρα. Όλοι αυτοί που τον κράσουν έχουν δίκιο σε πολλά πράγματα. Αλλά άλλο είναι το κράξιμο και άλλο είναι τον σκοτώνω για να έρθει άλλος. Πρώτα θα φέρεις άλλον και μετά θα δεις αν έχει μια χρήση αυτός και αν δεν έχει χρήση, δώσ' τον πούλο. Ωραία. Αλλά εδώ τώρα μιλάμε ότι και με στελέχη έδιωξε τον Βίτρο, ήρθε καλύτερος. Έφαξε τον Τζιόλ, ήρθε καλύτερος. Να τα βάζουμε κάτω με ονόματα. Ωραία. Ποιοι ήταν τα μαύρα πρόβατα τα τελευταία χρόνια. Τα δηλαδή. Μαύρα πρόβατα και για ποιο λόγο. Σκέψε να μην ανανέωνε και κανένα Τζαβέλα και να είχαμε και φεύγει από εκεί. Τι καλά, τέσσερις μήνες τα αργήσανε. Τέσσερις μήνες τα αργήσανε. Η εντολή είχε δοθεί τον Ιούνιο. Να τον αφήναμε, α πούμε, να άφευγε, να πήγαινε αλλού, κάπου να είχε. Τζαβέλα απλά άντεξε. Ναι, και ο Γλύκος άντεξε. Ο Κλάους από ό,τι φαίνεται δεν αντέχει. Πάμε στο μπάσκετ. Νίκος Μοσχοβίτης, γραμμή. Νίκο, καλό μεσημέρι. Τι γίνεται, Νίκο. Με βγάζει σε στιγμή που είναι σε παράκουση ο εκ των owner και θα τη φάω εγώ την επίθεση χωρίς λόγο. Γιατί χωρίς λόγο, με 5-38 χωρίς καλάθι, τι χωρίς αν λόγο. Αν είναι για όνειρα, εγώ θέλω τότε όντως ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ναι, αυτό σου λέω. Σου άρεσε το παράδειγμά μου. Βολέψουμε το μιλιέρο, δεν ξέρω. Βασικά θα μπορούσε να γράψει το παράδειγμά μου, γιατί έχω μάθει ότι η παντόφλα πάει σύννεφο. Όχι, εντάξει. Το παράδειγμά σου έχει ενδιαφέρον. Απλά εσύ είσαι το ένα άκρο και μετά πάμε στο άλλο άκρο του 26χρονου παραπονιάστηκε. Δηλαδή... Ναι, ντροπή. Εντάξει. Ντροπή για το site. Γιατί ρε, εσύ εδώ παντρεύτηκε η Δώρα. Η Δώρα Τσαμπάζη. Η Δώρα, εντάξει, στα 25 της. Εντάξει, είχε βάλει. Στα 24. Τα 24, ναι, σωστά, σωστά. Είναι κορίτσι όμως, εντάξει, είναι άλλη περίπτωση. Α, ναι, τα κορίτσια παντρεύονται πιο μικρά. Ναι. Πες μου λίγο πρώτα απ' όλα για τον Πέινερ. Είναι θλάση, μένει καιρό έξω. Τι λέγεται. Εσείς που είστε ειδικοί λίγο παραπάνω. Θέλει μια μέρα ολόκληρη. Για να γίνει εξέταση. Αργότερα θα γίνει εξέταση σήμερα. Η αποστολή έφτασε πριν από λίγο, έτσι, στην Θεσσαλονίκη. Έφτασε. Ναι. Γρήγορα. Τι με τσάρτερ πήγανε. Στην 1.30. Ναι, ήταν στην 1.30 η άφηξή του στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Αργότερα θα γίνει εξέταση, αλλά υπάρχει φόβος για κανένα 2-3 εβδομάδες έξω για τον Πέινερς. Και είναι σοβαρό ζήτημα αυτό. Βέβαια. Ο φόβος πρέπει να επιβεβαιωθεί και στο θέμα και μετά την εξέταση που θα γίνει. Και βέβαια, αν επιβεβαιωθεί, χωρίς Μαργαρίτη, χωρίς Πέινερς, παιχνίδια συνεχόμενα, δεν ξέρω αν αλλάζει κάτι στο κομμάτι της ομάδας, του ρόστερ, όλο αυτό το κομμάτι. Θα δούμε τι θα γίνει με τον Πέινερς και πόσο καιρό θα μείνει έξω, αλλά αν μιλάμε για 3 εβδομάδες, ναι. Δηλαδή για θλάση δευτέρου βαθμού είναι αυτή. Ναι, δευτέρου βαθμού θλάση. 3 εβδομάδες έξω. Κάποιες προπονήσεις μετά τη θλάση μέχρι να ξαναμπεί, μιλάμε για περίπου μήνα. 40 μέρες τουλάχιστον. Αν ισχύσει αυτό. Τα παιχνίδια είναι συνεχόμενα. Απαιτητικά, ταξίδια, το rotation μικραίνει. Έτσι, ο ΠΑΟΚ ο οποίος φέτος κινήθηκε να έχει και μεγάλο rotation και τώρα και με τον Πέιντερς εκτός και με τον Μαργαρίτη εκτός, το rotation μικραίνει πάρα πολύ. Και είναι θέμα. Θα δούμε βέβαια, αργότερα θα γίνει η μαγνητική για να δούμε πόσο καιρό και αν είναι τόσο σοβαρό το θέμα όσο φάνηκε χθες με τον Πέινερ. Το γεγονός ότι έβαλε, ας πούμε, το καλάθι και πήγε κατευθείαν στον πάγκο, δεν μπορούσε να στάρει τη βολή, έδειχνε από χθες ότι ήταν σοβαρό. Εγώ νόμιζα ότι δουλέψαμε αυτό που έλεγα στον αέρα χθες, όταν δεν μπορεί κάποιος να βάλει βολή που βάζουμε τον άλλο. ναι, τέλος πάντων. Κατά τα άλλα, ήταν καλή η παρουσία του ΠΑΟΚ.
Καλή προσπάθεια, καλή εμφάνιση. Καλή προσπάθεια, καλή εμφάνιση. Κράτησε πολύ χαμηλά την Νεπτούνας, η οποία στην έδρα της ειδικά ανεβάζει πάρα πολύ το ρυθμό και το έχει κάνει και με την Βαρέζε και με την Βιλερμπάν. Η ουσία όμως είναι ότι ο ΠΑΟΚ πάλι, έστω για μικρότερο χρονικό διάστημα από ό,τι σταμάτησε την ΑΕΚ και την Βιλερμπάν, τον βρήκε πάλι το σκοτάδι στην επίθεση. Δεν είχε καθόλου καθαρό μυαλό, καθόλου καλές επιλογές, πολύ μεγάλη αστοχία. Και έτσι από εκεί που κρατούσε το παιχνίδι στα χέρια του επί 35 λεπτά, γιατί πραγματικά ο ΠΑΟΚ μέχρι εκείνο το σημείο αυτός κυριαρχούσε, αυτός είχε το προβάδισμα, αυτός είχε κρατήσει το ρυθμό εκεί που ήθελε. Κάποια στιγμή βγήκε κούραση, έτσι είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή ο Κλάντο νομίζω ότι προς το τέλος ήταν πολύ κουρασμένος, έβγαινε. Δηλαδή το κατάλαβε κιόλας ο προπονητής της Νεπτούνας, χτυπούσε διαρκώς με τον Γκραντ, ο οποίος είχε 14 πόντους, τους 10 τους έβαλε στην τέταρτη περίοδο, που κέρδισε και φάουλ και έβαλε και κάποια καλάθια από κοντά. Και έτσι ο ΠΑΟΚ συνέχισε με την τρίτη του σερή ήττα απέναντι σε μια ομάδα η οποία έχει το 5-5 μέχρι στιγμή στο Champions League. Αυτοί και οι Μπεσίκτες έχουν μείνει. Ναι, έχουν, στον όμιλο είπαμε περνούν οι 4. Και ο καλύτερος πέμπτος λογικά. Μάλιστα. Γιατί είναι 4 η καλύτερη πέμπτη. Και η Ρώσα Σαράντομ κέρδισε στην Ιταλία τη Βαρέζε. Κέρδισε μέσα στη Βαρέζε, βεβαίως. Κέρδισε μέσα στη Βαρέζε. Η Ρώσα Σαράντομ που έχει 3 νίκες μέχρι τώρα στον όμιλο. Η Όλντεμπουργκ κέρδισε την Ουσάκ. Mm-hmm. Ο ΠΑΟΚ πηγαίνει εκεί την άλλη εβδομάδα στη Γερμανία να παίξει με τον Όλντεμπουργκ. Βαρέζε και Ουσάκ είναι οι πιο αδύναμες ομάδες μέχρι τώρα. Έτσι. Ναι, έτσι δείχνουν. Και η Βέντσμπιλ δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι, που έχασε χθες από την Βιλερμπάν. Και αυτή είναι χαμηλά, είναι στο 2-3 μαζί με τον ΠΑΟΚ ως τώρα. Σιγά σιγά με τα παιχνίδια νομίζω ότι βλέπουμε ποιες είναι οι ομάδες που είναι πιο μπροστά, δηλαδή είναι Νεπτούνας και η Βιλερμπάν. Ποιες ομάδες είναι λίγο πιο πίσω, δηλαδή ο ΠΑΟΚ, η Ρώσα. Μας έκανε εντύπωση από το παιχνίδι που πάω και έχασε, αλλά φαίνεται ότι είναι μια χαρά ανταγωνιστική ομάδα. Με αυτούς θα παλέψει. Με τον Τυρό Σαράντομ θα παλέψει. Ναι, είναι αν μπορέσει. Η Όλντεμπουργκ, η οποία είναι μια ομάδα που είναι περίπου σε επίπεδο με πέρσι, που την είχε βρει ο ΠΑΟΚ στις 32 του EuroCup. Θα το δούμε. Θα το δούμε. Εντάξει. Το πώς θα κινηθεί από εδώ και πέρα. Ωραία. Και πώς θα εξελιχθεί ο Όλντεμπουργκ. Σάββατο απόγευμα στα Τρίκαλα, έτσι, επόμενο παιχνίδι. Σάββατο απόγευμα στα Τρίκαλα, στις 5 ώρα, λογικά χωρίς τον Πέινερ, γιατί ακόμα και να μην είναι κάτι που θα το κρατήσει πολύ καιρό εκτός. Ναι, όταν μιλάμε για φλάση, σίγουρα θα χάσει μία εβδομάδα, 10 μέρες. Αν μιλάμε για μία πολύ απλή φλάση, αν μιλάμε για κάτι πιο βαρύ, βλέπουμε. Το Σάββατο στα Τρίκαλα, ναι. Ωραία. Δύσκολο παιχνίδι. Είναι έχω από τα κλασικά παιχνίδια ελληνικού. 33 πόντους κανονικά. Τον Μπάλο τι είναι γιος του. Το έργο το έχει γιος, ναι. Γιος. Γιατί δεν τον πήραμε εμείς. Κάτσε, θα τα πούμε το Σάββατο και μετά, αν γίνει η δουλειά. Ας το μην πάρω ένα τηλέφωνο τον Κένεθ να πει κάτι, καμιά καλή κουβέντα. Ναι, ναι. Μπορεί και να γίνει. Μπορεί και να γίνει αυτό. Okay. Ένα κλασικό παιχνίδι ελληνικού πρωταθλήματος με την άλλη ομάδα να το προετοιμάζει μία εβδομάδα, που στην έδρα της πάντα φυσικά θα παίξει με οποιονδήποτε είναι για να το κερδίσει, και τον ΠΑΟΚ να πηγαίνει με απουσίες, με θέματα, με κούραση, με όλα αυτά. Είναι πολύ δύσκολο μάτς. Νίκο, σε ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Να απαντήσω λίγο σε ένα φίλο. Να απαντήσεις. 378 λες ότι ο Κάνιας Σουκρέσπο είναι καλύτερη από τον Τζιόλι και τον Βίτορ. Μην λες ότι να είναι. Δεν λέω ποτέ ότι να είναι πρώτον. Δεύτερον, για σένα είναι καλύτερη. Για μένα μπορεί να είναι καλύτερη αυτή που είχαμε. Αυτό είναι υποκειμενικό. Εγώ θα πω ότι είναι και οι τέσσερις διαφορετικοί. Άλλα στοιχεία έχει ο ένας, άλλα στοιχεία έχει ο άλλος. Ωραία, για να είμαστε δίκαιοι. Το πρόβλημα στην προκειμένη περίπτωση δεν έχει να κάνει με το αν είναι καλύτερος ο ένας από τον άλλον. Έχει να κάνει με το ότι είχα κορμό και τον διέλυσα για να έρθει κάτι το οποίο δεν είναι τόσο ξεκάθαρα καλύτερο. Σε αυτό δεν νομίζω να διαφωνείς. Και έχασα και σε επίπεδο συνοχής και σε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και σε συνοχή αποδυτηρίων. Και αυτό μετράει. Όσο περισσότερα καινούργια άτομα έρχονται, τόσο πιο δύσκολα αποδυτήρια γίνονται. Και σε πολλά άλλα τα οποία τώρα και να στα πω στον αέρα, δεν θα γίνω κατανοητός. Μάλλον παρεξηγήσεις θα προκαλέσω. Και όλα ξεκινάνε από αυτό που ο Δημήτρης πριν. Ότι είναι απαγορευτικό να αλλάζεις τόσους παίκτες κάθε μεταγραφική περίοδο. Πόσο μάλλον όταν πέρσι είναι ξεκάθαρο το τι λείπει. Βρε, κάνε ό,τι θέλεις. Από εκεί πέρα όμως δεν μπορεί να έχεις στόχους. Δεν είναι PlayStation, ρε παιδιά. Το λέγαμε το καλοκαίρι και είχαμε φτιάξει δύο στρατόπεδα. Ξάνθη.
Μπορεί να είσαι ξάνθη και ο Βίτορ είναι πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Είχαμε φτιάξει δύο στρατόπεδα και λέγαμε αυτοί που θέλουν να ανανεώσει. Είναι λάθος να μένεις ονόματα. Και αυτοί που. Όχι, είναι ρε φίλε ένα παράδειγμα. Έρχεται ο καινούργιος τεχνικός διευθυντής που μας θεωρεί εδώ πέρα επανάπτυκτους και λέει θα πάρω τον καλύτερο. Ναι, ρε φίλε, και εγώ τον ξέρω τον καλύτερο. Αλλά αυτό είναι παιδί μου που τρία χρόνια με έπαιξε και που θέλει να μείνει, το έδειξε. Θυμάστε τι έγινε με τα τέλη στην τελευταία αγωνιστική των play-off και όχι θα μείνει, όχι θα δεχτεί και με λιγότερα. Όχι με... Και εσύ του δίνεις μία και τον αφήνεις για να πας να πάρεις τον καλύτερο. Ο καλύτερος όμως μεγάλε με ποδοσφαιρικούς όρους δεν φαίνεται την επόμενη μέρα γιατί δεν είναι PlayStation. Ενώ αυτός που εσύ τον έχεις αξιολογήσει ότι δεν είναι τόσο καλός, έχει μια ροή, ξέρει τα ποδητήρια, ξέρει την πραγματικότητα, ξέρει το διαιτητή, έχει παίξει, έχει φάει αγωνιές και δεν έχει τιμωρηθεί ο αντίπαλος. Έχει διεκδικήσει πέναλτι και δεν το έχουν δώσει. Ξέρει που παίζει. Είναι και από εκεί θα συνεχίσει. Κομμάτι της καθημερινότητας. Άνα, μπράβο. Και μου έρχεται ο άλλος να πούμε ο Τζάλμα Κάμπος και το παιδί μας κοιτάει και λέει τι γίνεται εδώ ρε. Αυτός θέλει μια χρονιά μόνο για να καταλάβει που ήρθε. Με αυτή την κατάσταση που υπάρχει. Τον κλωτσούσαν και στο πρώτο φάουλ που έκανε πήρε κίτρινη κάρτα. Γεια σας. Χάρηκα για την γνωριμία. Τζάλμα Κάμπος από του χρόνου ξανά. Μέχρι να συνειδητοποιήσει, μέχρι να μπορέσει να εξοικειωθεί και να βγάλει αυτό που έχει, που σίγουρα έχει πολύ καλά πράγματα. Γι' αυτό λέμε, θέλουμε καλύτερης ποιότητας παίκτες, λιγότερους όμως, και πολύ καλή βάση ομάδας για να μπορέσουν αυτούς τους πολύ καλούς παίκτες να τους αφομοιώσουν και οι ίδιοι να προσαρμοστούν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Με 9 μεταγραφές, ρε φίλε, πες μου εσύ αν μπορεί να γίνει αυτό. Αφού τα είπε και ο αθλητικός διευθυντής, ας ελπίσουμε του χρόνου να είναι 4 αυτές. Αλλά πώς θα είναι 4, ρε Σταύρε, όταν ήδη στα μέσα της χρονιάς τους περισσότερους τους απαξιώνουμε. Δηλαδή θα φτάσουμε κάποια στιγμή στο τέλος της χρονιάς να μην απαιτούνται 4. Να απαιτούνται όντως 8. 6-79, καταλαβαίνεις τι λέμε. Καταλαβαίνεις τι λέμε. Δεν απαξιώνουμε εμείς κανέναν. Ο οργανισμός του ΠΑΟΚ ο ίδιος απαξιώνει αυτό που κάνει. Όταν κάθε χρόνο αλλάζει 15 άτομα. Εγώ είχα ένα κορμό πέρσι, βγήκα δεύτερος. Πόσες χρόνια στην ιστορία μου βγήκα δεύτερος, ρε. 5. Πολλές βάζω. Ωραία. 5 λέω, κάνω και μπόνους. Εντάξει. Αντί λοιπόν να δώσω μια συνέχεια σε αυτό το πράγμα, άλλαξα 14 άτομα στο ρόστερ. 10 μεταγραφές συν 4 επιστροφές δανεικών. Και μου χαρακτηρίζει κακό τον Βίτερ, λέγοντας ήρθαν καλύτεροι, λέει, του κακού Βίτερ. Μου τον χαρακτηρίζει κακό. Που ένα μήνα μετά απέκλεισε τον Ολυμπιακό. Ο κακός Βίτορ. Ποιος ήταν κακός, μωρέ. Ναι, έτσι λέει. Τον χαρακτήρισε τον κακό Βίτορ και τον Μέτριο Τζιόλι. Ο Βίτορ, κορυφαίος. Ο ΠΑΟΚ βγήκε δεύτερος στα play-off χάρης. Στον Βίτορ, τον Τζαβέλα, τον Γλύκο. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα. Σε ένα παιχνίδι ο Τζιόλις, σε ένα άλλο ο Ροντρίγκες, σε ένα άλλο ο Μιστακίδης. Έτσι βγήκε δεύτερος ο ΠΑΟΚ. Πέσμα, κλείνουμε γιατί φτάσαμε στις 2. Γκολός ο βασιλιάς του Πενιλί. Ο βασιλιάς του Πενιλί. Κλεάνθη, παπάβη, κλεάνθος γωνία. Με τον Κλεάνθη. Βγάλαμε τον Ραγκίλοφ γι' αυτό. Μπερδεύτηκα. Πες για αυτή την πίτσα μαμούθ. Η πίτσα μαμούθ 42 εκατοστών. Συν πέψη μεγάλη δώρο. Τίποτα άλλο δεν λέω. Και στο 9-11-110 91-11-10 καλείται μέχρι τις 5 τα ξημερώματα. Άλλος χορηγός δεύτερης ώρας. Άλλος χορηγός η Ρέμβη. Ναι. Ρεμβάρα. Εκεί ανατολικά. Με θέα όλο το θερμαϊκό κόλπο. Ρεμβάρα. Έχει φοβερές μουσικές από το μεσημέρι και καφέδες, πολύ καλό κλίμα, νεανικό κόσμο. Και το βράδυ βέβαια δυναμώνουν οι εντάσεις και απολαμβάνεται το κλίμα της Ρέμβης που βρίσκεται στο τέρμα της οδού Πλαστήρα εκεί στην περιοχή της Κρίνης. Κάθε Παρασκευή έχει μπουζούκια, ανοίγει ο χώρος, ο μεγάλος χώρος και αν θέλετε να κλείσετε τραπέζι 2-3-10-4-33-100. Και να θυμίσουμε ότι η ThermoService, συνεργασία με τον Λίμπερο, γεμίζει με πετρέλαιο την κοινωνική δεξαμενή ιδρυμάτων που έχουν ανάγκη. Έχουμε βάλει ήδη 500 λίτρα στο πρώτο ίδρυμα, είναι η μονάδα αυτιστικού ατόμου Ελπίδα και από εκεί πέρα συνεχίζεται μια διαδικασία. Με κάθε παραγγελία πετρελαίου στο 2310-685-216 ή χωρίς αστική χρέωση από σταθερό στο 811-44.000 από τη Θερμοσέβης, την εταιρεία της Καΐσης Oil Group, για κάθε 200 λίτρα της παραγγελίας, ένα λίτρο
μπαίνει ακόμα στη δεξαμενή. Για ένα τόνο, 5 λίτρα. Για 400 λίτρα, 2 λίτρα. Αυτή είναι η αναλογία της προσφοράς. Όλοι μαζί μπορούμε να βοηθήσουμε, να γεμίσουμε πετρέλαιο τα ιδρύματα που έχουν ανάγκη, έχουν σοβαρό πρόβλημα. Όλα αυτά μέσα από τον Λίμπερο και την θερμοσέρβις εταιρεία της Καΐσης Oil Group. Λοιπόν, αυτά λίγο μετά τις 2 κλείνουμε. Αύριο πολλά περισσότερα για τους αγώνες που έχει ο ΠΑΟΚ Σαββατοκύριακο και κυρίως είπαμε από ό,τι φαίνεται το πιο σημαντικό παιχνίδι, ο αγώνας handball ΠΑΟΚ Φίλιππος Σάββατο απόγευμα, όπου θα έχουμε και live streaming μέσα από το ΠΑΟΚ 24, είπαμε, στον αγώνα του Σαββατοκύριακου.